ΕΛΙΑΜ. Θέλω με τη σειρά μου να ευχαριστήσω πολύ τους διοργανωτές για την τιμητική πρόσκληση να συντονίζω εγώ αυτή την παρουσίαση. Είναι μεγάλη μου χαρά για πολλούς λόγους. Πρώτον, αγαπάω πάρα πολύ τα αρχεία. Δεν είμαι ιστορικός, είμαι δημοσιογράφος. Έχω κάνει πολλές ιστορικές εκπομπές και στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο. Και όταν ψάχνω να βρω αρχεία για να οπτικοποιήσω τις εκπομπές μου, είναι η ωραιότερη στιγμή της δουλειάς μου. Πέφτω με τα μούτρα και βυθίζομαι και ο ενθουσιασμός μου όταν βρίσκω αρχεία όπως αυτά των ΕΛΙΑΜ, δηλαδή από την καθημερινή ζωή των ανθρώπων, είναι τεράστιος, γιατί νιώθω μια ζεστασιά, μια ταύτιση, μια σύνδεση και τελικά κατανοώ πολύ καλύτερα την εποχή για την οποία μιλάω κι εγώ στο ρεπορτάζ. Και αυτό το feedback το έχω και από τους τηλεθεατές και από τους ακροατές αντίστοιχα, όταν βάζουμε κάποιο τραγούδι της εποχής για την οποία μιλάμε. Ένας δεύτερος λόγος που είμαι χαρούμενη είναι επειδή το χώρο της Ανατολικής Μεσογείου, δεν τον ξέρω πολύ καλά, ναι μεν τη Μικρά Ασία, αλλά τις υπόλοιπες περιοχές που υπήρχε ελληνισμός, τις γνώρισα μόλις πριν ένα μήνα που κάναμε μια εκπομπή με τον Αλέξανδρο Κιτροέφ για τους Έλληνες της Αιγύπτου και πραγματικά μαγεύτηκα, έτσι, όπως μιλάει και ο Αλέξανδρος, που εξηγεί τα πάντα, τη μεγάλη ιστορία μέσα από μικρές ιστορίες. Είχα κάνει πολλές εικόνες στο μυαλό μου, που τραγουδούσαν, που διασκεδάζανε, που πηγαίναν στο παζάρι, που κάναν τις γιορτές, που πηγαίναν ταξίδια. Και όταν είδα κάποιες φωτογραφίες από αυτές που υπάρχουν στο αρχείο, κατάλαβα ότι κάπως έτσι τα φανταζόμουν κι εγώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε όλοι μαζί σε ζωντανή μετάδοση, όπως είναι στη γλώσσα της τηλεόρασης, θα ανοίξει το αρχείο για το κοινό, το οποίο είναι προς το παρόν κλειστό και αναμένω αυτή τη στιγμή που θα είναι στο τέλος της εκδήλωσης. Προς το παρόν θα έχουμε ομιλίες, 2 κύκλους ομιλιών. Έχουμε πολλούς και εκλεκτούς καλεσμένους, οι οποίοι θα μιλήσουν πολύ λίγο, για να έχουμε και μετά χρόνο να τα πούμε, να συζητήσουμε και να πιούμε και ένα κρασί και να συζητήσουμε ακόμη περισσότερα πράγματα. Θα ήθελα να πω 2 λόγια για τους ομιλητές. Είναι ο κύριος Στέφανος Ταμβάκης, ο οποίος θα μιλήσει πρώτος. Είναι επίτιμος πρόεδρος της Ελληνικής Κοινότητας Αλεξάνδρειας, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος Ωνάση και υπήρξε και πρόεδρος του Συμβουλίου Αποδήμου Ελληνισμού. Ο κύριος Κωστής Καρπόζηλος, ιστορικός, ειδικός σε θέματα ελληνικής διασποράς και διεθνικής ιστορίας, πρώην διευθυντής των αρχείων σύγχρονης κοινωνικής ιστορίας, τον άσκη και άρτη εκλεγής, δηλαδή μόλις τον εκλέξανε στο Πανεπιστήμιο, στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, επίκρο καθηγητή, στη θέση διεθνικής ιστορίας του 20ου αιώνα, του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Ιστορίας. Συγχαρητήρια, κύριε Καρπόζηλε. Είναι τυχεροί φοιτητές σας, γιατί τον κύριο Καρπόζηλο τον είχα κι εγώ. Τότε δεν ήταν μόνιμος, αλλά τον είχα και εγώ καθηγητή όταν έκανα το μεταπτυχιακό μου στην ιστορία. Θα ακολουθήσει η κυρία Καλλιόπη Αμυγδάλου, επίσης επίκουρη καθηγήτρια, στη Σχολή Αρχιτεκτόνων Μηχανικών στο Μετσόβιο. Είναι αρχιτέκτονας η ίδια και είναι επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Προγράμματος ERC Home Across, που μελετάει την υλική κληρονομιά της ελληνοτουρκικής ανταλλαγής πληθυσμών του 1923, τόσο στη Σμύρνη όσο και στην περιοχή της Αττικής. Και τέλος η κυρία Μαθίλδη Πυρλή, που είναι φιλόλογος, υποψήφια διδάκτορας του Τμήματος Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας στο ΕΚΠΑ, εργάζεται ως αρχαιονόμος στο ΕΛΙΑΜΙΕΤ και είναι υπεύθυνη της συλλογής χαρτών και του Τμήματος Ελληνισμού της Αιγύπτου. Ο πρώτος που θα μιλήσει είναι ο κύριος Ταμβάκης. Παρακαλώ να έρθει στο βήμα. Ο κύριος Ταμβάκης θα μας μιλήσει για την διασπορά γενικότερα. Λίγο απ' όλα. Έχετε 8 λεπτά. Τέλεια.
Ένα κουμπί, ναι, το οποίο... Ευχαριστώ, κύριε Καρπόζη. Λοιπόν, αγαπητοί συνιδρυτές, θα έλεγα, των Ελληνικών Ιστορικών Αρχείων της Ανατολικής Μεσογείου, διακεκριμένοι καλεσμένες, φίλοι και φίλοι, απόψε γεννιέται κάτι νέο, κάτι καινούριο που αναδύεται με θετική πρόθεση να μας εμπνεύσει, να συμμετέχουμε ενεργά στη διατήρηση και διαιώνιση της ιστορίας μας, στη συνέχιση του Αιγυπτιώτη ελληνισμού καθώς και του απανταχού ελληνισμού, με μια καινοτόμο και πρωτοποριακή προσέγγιση. Τον περασμένο αιώνα, κυρίως Έλληνες και Ευρωπαίοι δημιουργοί κλήθηκαν με την επιθυμία και καθοδήγηση των κτητόρων της αναδυόμενης περιοχής της Ανατολικής Μεσογείου και της Αιγύπτου να φιλοτεχνήσουν λαμπρά έργα που θα ενσάρκωναν την ελληνικότητα. Μια έννοια βαθιά ριζωμένη και πολυσύνθετη. Αυτή η ελληνικότητα αντλούσε τη δύναμή της από μια αδιάσπαστη ιστορική συνέχεια από την αρχαία Ελλάδα, από τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία μέχρι την Οθωμανική περίοδο και τη γέννηση του σύγχρονου ελληνικού κράτους. Έτσι διαμόρφωσαν αυτό που σήμερα αποκαλούμε ελληνισμό της καθημάς Ανατολής, θέτοντας τα θεμέλια στο πλαίσιο μέσα από το οποίο αναδύθηκε ο Αιγυπτιωτισμός, αυτό το μοναδικό κράμα του ελληνισμού που άνθησε στις παροικίες της Αιγύπτου. Και όχι μόνο. Παράλληλα και πρωτοπόροι δημιουργοί, αξιοποιώντας τα διαθέσιμα μέσα της εποχής, αποτύπωσαν εκείνο το ζωντανό και εξελισσόμενο ελληνισμό, αναδεικνύοντας τη διαχρονικότητα του ελληνικού πνεύματος και τη συμβολή των ελληνικών παροικιών στην κοινωνία, τον πολιτισμό και την οικονομία, καθώς και τη διαδικασία ενσωμάτωσή τους στην τοπική κοινότητα. Συγχρόνως, το έργο τους αποτελεί αντανάκλαση και παράδειγμα προς μίμηση για τον απανταχού ελληνισμό, ο οποίος σε κάθε γωνιά του κόσμου παραμένει ζωντανός και δυναμικός. Η δράση τους δεν περιορίστηκε μόνο στο χώρο του ελληνισμού της Μικράς Ασίας και της Ανατολής, αλλά εντάχθηκε σε ένα ευρύτερο παγκόσμιο πλαίσιο, υπογραμμίζοντας τη δύναμη και τη συνοχή του ελληνισμού σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Αυτοί οι οραματιστές, καλλιτέχνες και δημιουργοί, αποτυπώνοντας τον τρόπο ζωής της εποχής τους, συνέβαλαν στη διαμόρφωση μιας πολιτιστικής ταυτότητας που γεφυρώνει το παρελθόν με το παρόν. Μέσα από το έργο τους συνδέουν τις ελληνικές κοινότητες της διασποράς με την ιστορική τους πατρίδα, καθώς και με τις αξίες που ενώνουν τον ελληνισμό σε όλο τον κόσμο. Ακόμα και σήμερα, μέσα από την καθημερινότητά μας και τις δραστηριότητές μας αφήνουμε ανεξίτηλα τα ίχνη μας, συμβάλλοντας στην εξέλιξη της ιστορικής μας πορείας. Απόψε, αυτός ο νέος φορέας, τα ελληνικά ιστορικά αρχεία της Ανατολικής Μεσογείου που δημιουργήσατε, καλείται όχι μόνο να διασφαλίσει και να διασώσει την ιστορία του ελληνισμού της Μέσης Ανατολής και Εγγύης Ανατολής, μέσω των φωτογραφικών και ιστορικών αρχείων, αλλά και να τη διαιωνίσει. Είναι γνωστό ότι μέλλον χωρίς παρελθόν δεν υπάρχει και δεν θα υπάρξει. Και καθώς διαθέτουμε ένα ένδοξο παρελθόν, διαφαίνεται ότι μπορούμε να προσβλέπουμε και σε ένα λαμπρό μέλλον. Η φωτογραφία αποτελεί πολύτιμο μέσο για τη διάσωση και διαιώνιση του πολιτισμού, των ηθών εθήμων της ιστορίας. Αποτυπώνει στιγμές παράδοσης και ιστορικά γεγονότα, διατηρώντας την συλλογική μνήμη και μεταφέροντας την πολιτιστική κληρονομία στις επόμενες γενιές. Μέσα από τις εικόνες αναβιώνουν τρόποι ζωής, τελετουργίες και κοινωνικές εκφράσεις, ενισχύοντας την κατανόηση και τη διατήρηση της ιστορικής ταυτότητας. Επιπλέον, η φωτογραφία δεν αποτελεί απλώς ένα μέσο καταγραφής, αλλά και ένα ισχυρό εργαλείο επίγνωσης, καθώς έχει τη δύναμη να προσκαλέσει συγκίνηση, να αφυπνίσει συνειδήσεις και να ενισχύσει την ανάγκη για τη διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς. Αυτό το πρωτοποριακό εγχείρημα, η δημιουργία μιας ιστοσελείας, μιας διαδικτυακής κυβωτού, όπως θα μου άρεσε να την παρομοιάσω,
αναμένεται να προσφέρει τεράστιες δυνατότητες για την καταγραφή και διάσωση της ιστορίας μας και τη διαμόρφωση του μέλλοντός μας. Είχα την ξεχωριστή τιμή και ευλογία να εκπροσωπήσω για μία μακρά περίοδο τόσο τον Αιγυπτιώτη ελληνισμό, όσο και τον απανταχού ελληνισμό. Να ταξιδέψω, να ακούσω και να προβληματιστώ δίπλα στη δυναμική μας ομογένεια, από το ακροτήριο της Καλής Ελπίδας έως το αλμάτι του Καζακστάν και το Ουσμπεκιστάν. Παντού συνάντησα ένα θαυμάσιο και αξιόλογο ελληνισμό, ο οποίος για αιώνες είχε δημιουργήσει ένα μοναδικό, εξαιρετικό και απαράμιλο έργο. Για το λόγο αυτό, αγαπητοί μου Άγγελε Ταλαχάνη, Αλέξανδρε Κιτροέφ και Ειρήνη Χρυσοχέρη, όχι μόνο θα ήθελα να σας εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια για την πρωτοποριακή αυτή πρωτοβουλία, η οποία θα αναζωογονήσει και θα προσδώσει νέα όθηση στο μέλλον συλλογής και διάσωσης αρχείων, αλλά και να σας προσκαλέσω να σκεφτείτε σοβαρά την ιδέα να φιλοξενήσετε πολύτιμο φωτογραφικό υλικό και αρχεία, όχι απλώς από τη γειτονιά μας, αλλά και από άλλες χώρες και ηπείρους, όπου η ομογένεια μεγαλουργεί και διαπρέπει και όπου υπάρχει πλούσια και άκρος ενδιαφέρουσα συλλογή στοιχείων. Άλλωστε, χάρη στη σύγχρονη τεχνολογία, τα ηλεκτρονικά αρχεία που θα δημιουργήσετε μέσω της έγκριτης ιστοσελίδας σας αποτελούν μια ιδιαίτερα οικονομική και οικολογική λύση, καθώς εξαλείφουν το κόστος εκτύπωσης και αποθήκευσης. Παράλληλα, επιτρέπουν άμεση πρόσβαση, εύκολη διαχείριση και διαμερισμό και από οποιαδήποτε συσκευή, ενισχύοντας τόσο την παραγωγικότητα όσο και την ασφάλεια των δεδομένων. Επιπλέον, η συνεργασία σε ψηφιακό περιβάλλον εκμηδενίζει τις αποστάσεις, προάγοντας τη συμμετοχή όλων και διευκολύνοντας την άμεση και αποτελεσματική υλοποίηση κάθε συνεργασίας. Πολλοί άνθρωποι σε όλο τον κόσμο κατέβαλαν τεράστιες προσπάθειες για να συγκεντρώσουν αυτό το υλικό, ωστόσο δυστυχώς είναι λίγοι εκείνοι που σκέφτηκαν να το διασώσουν. Ας είστε λοιπόν εσείς η εξαίρεση στον κανόνα και με ευαισθησία τη ρομαντικότητά σας, τη διάθεση προσφοράς και τις ανεκτήμητες γνώσεις και ικανότητες που σας διακρίνουν, να γίνετε αυτοί που θα κάνουν τη διαφορά και θα μας προσφέρουν κάτι μοναδικό, κάτι αισιόδοξο και χρήσιμο. Θα μας προσφέρουν ένα σύγχρονο εργαλείο για τον σχεδιασμό του μέλλοντος του απανταχού ελληνισμού. Καλή επιτυχία και σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ταμβάκη, και ακριβώς 7 και 20. Ο Άγγελος Ταλαχάνης, η Ειρήνη Χρυσοχέρη και ο Αλέξανδρος Κιτροέφ θα μας μιλήσουν στη δεύτερη συνεδρία, πιο συγκεκριμένα για τα αρχεία. Και το λόγο έχει ο Κωστής Καρπόζηλος. Ωραία. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Εγώ πρέπει να σας πω ότι είμαι ενθουσιασμένος για την σημερινή μας συνάντηση, γιατί από τη μία βλέπω την υλοποίηση ενός σχεδίου που δεν είχα προφανώς ενεργή εμπλοκή, αλλά ξέρω τους δημιουργούς του και ξέρω και την αγωνία τους να μπορέσουν σήμερα να πατήσουν το κουμπί, γιατί εκεί κρίνονται όλα. Και από την άλλη, γιατί η συμμετοχή σήμερα, η δική σας, δείχνει ότι αυτό το εγχείρημα ήδη έχει πετύχει. Έχει πετύχει στο ότι συνδέεται με τις αγωνίες, τις αναζητήσεις, αν θέλετε, τις ευαισθησίες μιας ολόκληρης πληθυντικής κοινότητας. Μιας κοινότητας ανθρώπων. Μην φαντάζεστε ότι κάθε φορά που μαζεύονται οι ιστορικοί σε μια αίθουσα γεμίζει. Η δική σας παρουσία εδώ δείχνει ακριβώς πού βρισκόμαστε. Σκεφτόμουν τη λέξη αρχείο και το πόσο φορτισμένη είναι στην ελληνική συνείδηση. Δηλαδή, με έναν τρόπο είναι μια λέξη βαριά. Την συνδέουμε συνήθως είτε με τις γραφειοκρατικές δομές. Πας σε μια δημόσια υπηρεσία και πρέπει να πάτε στο αρχείο και λες «Όχι, τώρα θα δω μια αίθουσα με χιλιάδες φακέλους», ή πολλές φορές με μια αίσθηση ενός άβατου. Την αίσθηση δηλαδή ότι το αρχείο της κοινότητας ή το αρχείο της εκκλησίας ή το αρχείο του κόμματος και τα λοιπά είναι κάτι έξω από τα όρια του προσβάσιμου. Κάποια στιγμή όταν δούλευα στα άσκη χτύπησε το τηλέφωνο και κάποιοι άνθρωποι θέλανε να συζητήσουμε για το αρχείο του πατέρα τους. Είχα πάει εκεί για να δούμε κατά πόσο
τι ήταν αυτό το που οι ίδιοι καταλαβαίναν σαν αρχείο. Εκεί ήταν το αντίστροφο. Ήταν κάποια αποκόμματα της δεκαετίας του 80 από μια εφημερίδα που πολύ εύκολα βρίσκει κανείς. Ήταν δύσκολη συζήτηση. Δηλαδή έπρεπε στην ουσία να τους πω ότι εντάξει, ο πατέρας σας μάζευε μια εφημερίδα, ήταν η Ελευθεροτυπία, που σημαντική κτλ. Αλλά δεν είναι με έναν τρόπο κάτι το μοναδικό. Και καθώς έφευγα, είχαν μια φωτογραφία, η οποία αποκονιζόταν ένας άντρας, ο οποίος κρατούσε μια εφημερίδα μιας άλλης εποχής, σε μια συγκεκριμένη συνθήκη που εγώ κατάλαβα ότι σχετιζόταν, ας πούμε, με τις ιστορίες της ελληνικής εξορίας. Τους λέω αυτό, λέει αυτό είναι μια φωτογραφία οικογενειακή. Αυτή η φωτογραφία η οικογενειακή για τον ιστορικό ή για την ιστορική κοινότητα είχε πολλαπλάσια σημασία και αξία σε αυτό που εμπεριείχε σε σχέση με το τυπικό αρχείο της εφημερίδας που είναι το απόκομμα της δεκαετίας του 1980. Αλλά στη συνείδησή μας είναι σχεδόν δύσκολο να μετασχηματίσουμε, να αντιληφθούμε αυτό το οποίο βρίσκεται γύρω μας, αυτό το οποίο για μας είναι μια καθημερινότητα ή μια καθημερινή μνήμη, να το σκεφτούμε ως αρχείο. Και σήμερα νομίζω τα ΕΛΙΑΜ ακριβώς αυτό κάνουν. Αντιστρέφουν, αν θέλετε, τον τρόπο που σκεφτόμαστε γύρω από τα πράγματα. Όπως ακριβώς κάνει και η ιστοριογραφία. Ο τρόπος που γράφουμε ιστορία, αν κάποτε γράφουμε ιστορία εστιασμένη στους μεγάλους βασιλιάδες, τότε τι προσπαθούμε να κάνουμε? Να γράφουμε την ιστορία ανθρώπων όπως και εμείς. Να σκεφτούμε δηλαδή τις κοινωνίες μας ως ένα δυναμικό πλαίσιο, ένα δυναμικό πεδίο, όπου τα πράγματα αλλάζουν μέσα από τη δράση των καθημερινών ανθρώπων, όπου τελικά έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία να δούμε τι φοράει ένας άνθρωπος το 1934, τι μουσική ακούει που έλεγε πριν η Μαριλένα, ποιες εμπορικές σχέσεις μπορεί να έχει ένα ραφτάδικο σε μια μικρή ελληνική κοινότητα στην Ανατολική Μεσόγειο, τι είδους αλληλογραφία μπορεί να έχει ένας ερωτευμένος στρατιώτης που υπηρετεί το 1944 στην Αίγυπτο με την αγαπημένη του η οποία έχει μείνει πίσω. Άρα δηλαδή τα ΕΛΙΑΜ μας προσκαλούν αυτό το οποίο έχουμε στο φυσικό μας χώρο να το σκεφτούμε όχι ως κάτι βαρύγδουπο, αλλά ως κάτι το οποίο αξίζει να συζητήσουμε και να μοιραστούμε. Η λέξη μοιραστούμε τώρα έχει έναν κίνδυνο, ο οποίος είναι ένας κίνδυνος τον οποίο τον ξέρουμε όσοι έχουμε εργαστεί στα αρχεία. Παλαιότερα, το να μοιραστώ το αρχείο σήμαινε έναν πόνο του φυσικού αποχωρισμού. Έχω τη φωτογραφία και θα τη δώσω στο αρχείο. Αυτός ο πόνος του αποχωρισμού οδηγούσε πολλές φορές τους ανθρώπους σε μία επιφύλαξη ότι αυτό είναι κάτι ιδιωτικό, είναι κάτι δικό μου. Αυτή η φυσική μας συστολή, η οποία είναι πολύ λογική, είναι προϊόν του συναισθηματικού δεσίματος που έχουμε με αυτά τα χαρτιά που έχουμε στο σπίτι μας, έχει μεταβληθεί από την ίδια τη μεταβολή του κόσμου στον οποίο ζούμε και την ορμητική είσοδο, πλέον όχι είσοδο, συμβίωσή μας με τον κόσμο της τεχνολογίας. Και ακριβώς τα ΕΛΙΑΜ που βασίζονται δηλαδή σε αυτή τη λογική της ψηφιοποίησης, εκτός από τα αναμφίβολα πλεονεκτήματα που αναφέρατε και εσείς πριν, ότι είναι ο πιο οικολογικός και σύγχρονος τρόπος, είναι και ένας τρόπος που μας επιτρέπει να μοιραστούμε κάτι χωρίς να το αποχωριστούμε. Και ήδη το κάνετε. Πολλοί και πολλές από εσάς, πολλοί και πολλές από εμάς το κάνουμε. Στις σελίδες στο Facebook, παλιά, ξέρω εγώ, Θεσσαλονίκη, που οι άνθρωποι ανεβάζουν συνέχεια φωτογραφίες και λένε «Αναγνωρίστε αυτό το δρόμο, ποιος θυμάται αυτό το μαγαζί, μια φωτογραφία των παλιών συμμαθητών, ρε εσύ, ο Παπαδόπουλος πάντα ήταν αυτάρισκος, δες τον τι φορούσε τότε». Αυτός όλος ο διαμοιρασμός του προσωπικού, του ιδιωτικού, της ατομικής μνήμης στη δημόσια σφαίρα είναι ένα διάβημα εκδημοκρατισμού, αν το σκεφτούμε, του αρχείου, της δημιουργίας ενός αρχείου απειράριθμου στη δυνατότητά του από τα κάτω και ενός εκδημοκρατισμού της γνώσης, γιατί τελικά το χαρτί που ο καθένας και η καθεμία από εμάς έχει στο σπίτι του και στο σπίτι της γίνεται κομμάτι ενός οικουμενικού χώρου, του ψηφιακού χώρου, ο οποίος στην περίπτωση των ΕΛΙΑΜ έχει κανόνες,
υπακούει σε επιστημονικά πρωτόκολλα και εν τέλει διασώζει το φυσικό ίχνος που γίνεται ψηφιακό μέσα σε ένα πλαίσιο το οποίο είναι, ας το πούμε, επιστημονικό και την ίδια στιγμή δημόσιο. Κατά συνέπεια κλείνω εδώ. Όχι, εντάξει, θα κλείσω εδώ λέγοντας ότι αυτό είναι μια προσπάθεια την οποία πρέπει να στηρίξουμε όλοι και όλες. Και εμείς που έχουμε ιστορική, εννοώ, αλλά και οι άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφέρονται για την ιστορία και διασώζουν τμήματα, ίχνη, μυρωδιές, θραύσματα, μουσικές αυτής της ιστορίας στις οικογενειακές τους συρταροθήκες, σε άλμπουμ, σε κάτι το οποίο είναι ξεχασμένο στην αποθήκη, στο πατάρι και προορίζεται διαρκώς για την επόμενη γενιά με εκείνο το ανησυχητικό ερωτηματικό και τι θα γίνει αν η επόμενη γενιά δεν ενδιαφερθεί για αυτά. Έχουμε τη δυνατότητα μέσα από τα ΕΛΙΑΜ να διασώσουμε αυτά τα θραύσματα της ιστορίας και να δημιουργήσουμε και ένα νέο υπόδειγμα, να δημιουργήσετε ένα νέο υπόδειγμα για το πώς φτιάχνουμε ένα αρχείο στον 21ο αιώνα. Ένα αρχείο το οποίο θα ξεκινάει από εσάς, θα έλεγα από εμάς, με την έννοια ότι θα είναι ένα αρχείο από τα κάτω. Και ένα αρχείο από τα κάτω είναι ένα ζωντανό και δυναμικό αρχείο το οποίο έχει να προσφέρει πολλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Θα μιλήσω, ευχαριστώ και εγώ πολύ τους διοργανωτές για την πρόσκληση και όλους εσάς που ήρθατε να μας ακούσετε. Θα μιλήσω από την πλευρά του ερευνητή περισσότερο. Εξίσου θα μπορούσε να μιλήσει και ο Κωστής από την πλευρά του ερευνητή, αλλά έχει και την εμπειρία των άσκη, οπότε μας διαφώτισε από αυτή τη σκοπιά. Όπως αναφέρθηκε πριν, τρέχω ένα πρόγραμμα στο οποίο καταγράφουμε, είμαστε μια ομάδα αρχιτεκτόνων που καταγράφει σπίτι-σπίτι, δρόμο-δρόμο, τα ελληνοορθόδοξα ή μεικτά χωριά που έχουν μείνει στην περιφέρεια Σμύρνης. Προσπαθούμε κάπως να ανακτήσουμε την εικόνα του πώς ήταν η περιοχή πριν το 1922 και τι έχει μείνει και πώς επανακατοικήθηκε, ποια ήταν η τύχη του μετά το 1922, πώς επανακατοικήθηκε από τους μουσουλμάνους πρόσφυγες που εγκαταστάθηκαν εκεί. Και στην Αττική η υπόλοιπη μισή ομάδα, η μισή μας ομάδα είναι τουρκική, η μισή ομάδα είναι ελληνική. Η υπόλοιπη ομάδα καταγράφει δρομάκι-δρομάκι τα προσφυγικά της Αττικής. Φυσικά έχει γίνει φανταστική δουλειά ήδη, προσπαθούμε να την διευρύνουμε και να καταγράψουμε πώς άλλαξε η Αττική μετά την έλευση των προσφύγων. Και όλα αυτά τα δεδομένα τα ανεβάζουμε σε ένα ψηφιακό χάρτη που στην τελική του μορφή θα είναι επισκέψιμος από το κοινό και θα μπορεί καθένας να βλέπει, να πατάει πάνω σε κάθε ένα κτίριο και να βλέπει την ιστορία του και πώς συνδέεται και με τα διπλανά. Γιατί, ας πούμε, η αυτοστέγαση, οι προσφυγικές πολυκατοικίες δεν χτίστηκαν μόνο σε μία γειτονιά, αλλά χτίστηκαν παντού. Σας δίνω λίγο μία εικόνα για να καταλάβετε από πού έρχομαι εγώ. Σε αυτή τη δουλειά ήταν πολύτιμη η συνδρομή των προσωπικών οικογενειακών αρχείων. Είτε αυτά έχουν ήδη βρει μία θέση σε επίσημα αρχεία, το Αρχείο Προφορικής Παράδοσης του Κέντρου Μικρασιατικών Σπουδών, πιθανόν να το γνωρίζετε όλοι, είναι ένα πρωτοποριακό και πολύτιμο αρχείο με χιλιάδες συνεντεύξεις προσφύγων που περιγράφουν τα χωριά τους στη Μικρά Ασία. Και οι προσφυγικοί σύλλογοι έχουν διασώσει οικογενειακές συλλογές, φωτογραφίες και αρχεία τα οποία έχουμε χρησιμοποιήσει, αλλά και πάρα πολύ συχνά, περπατώντας στο δρόμο ή χτυπώντας κουδούνια, έχουμε καταφέρει να βρούμε οικοδομικές άδειες ή φωτογραφίες που να μας διαφωτίσουν και παίρνοντας συνεντεύξεις με τους ανθρώπους που θυμούνται πώς χτίστηκαν τα προσφυγικά ή έχουν παλιές φωτογραφίες, να καταλάβουμε την ιστορία του κτηρίου. Έχει σημασία ότι στη δικιά μας έρευνα ο πρωταγωνιστής είναι το κτίριο. Το ανώνυμο κτίριο και το επώνυμο κτίριο δεν χρειάζεται να είναι ένα μνημείο, μια εκκλησία, μπορεί να είναι η καλύβα ή το παράπηγμα ή η παραδοσιακή αρχιτεκτονική. Από αυτή την εμπειρία θα ήθελα να μοιραστώ κάποια μαθήματα που πήραμε εμείς. Τα προσωπικά αρχεία είναι πολύτιμες πηγές για μας, είναι πολύτιμο πρωτογενές υλικό,
το οποίο βέβαια πολύ συχνά απαιτεί πολλή δουλειά, επίπονη τεκμηρίωση από εμάς. Και έχει μεγάλη αξία αυτή η διαδικασία της ταύτισης, της αναγνώρισης, του να καταλάβουμε τι ακριβώς δείχνει αυτή η φωτογραφία που είπε πριν ο Κωστής, για παράδειγμα. Κατά τη διάρκεια της έρευνάς μας δόθηκαν δεκάδες φωτογραφίες, οι οποίες έδειχναν μια γενική όψη του οικισμού, ας πούμε, τα αυθαίρετα, η Δραπετσόνα, η προσφυγούπολη της Δραπετσόνας ή τα σοκάκια της Μύρινης, που δεν γνωρίζαμε πού ήταν ακριβώς. Ή βρίσκαμε σχέδια που δεν ξέραμε, ενός σπιτιού που έχει κατεδαφιστεί και δεν γνωρίζαμε ακριβώς πού είναι. Στις περιπτώσεις που καταφέραμε να ταυτίσουμε τη φωτογραφία, τη γωνία λήψης, το σχέδιο με το οικόπεδο και κάπως να αγκυρώσουμε το τεκμήριο στον τόπο και στον χρόνο, να ξέρουμε πότε και πού έγινε αυτό, συνειδητοποιήσαμε ότι δεν ωφελούταν μόνο η έρευνα η δική μας, αλλά το ίδιο το τεκμήριο αποκτούσε πολλαπλάσια δύναμη. Δηλαδή, με κάποιο τρόπο δίναμε πίσω σε αυτό που μας δόθηκε. Επιστρέφαμε μέρος, εμπλουτίζαμε το τεκμήριο που μας εμπιστεύτηκαν οι άνθρωποι. Άρα, κατά κάποιο τρόπο, όταν καταφέρναμε μέσα από άλλες πηγές, μέσα από αεροφωτογραφίες ή μέσα από κτηματολογικά διαγράμματα ή μέσα από ιστορικά αρχεία, να αναγνωρίσουμε κάτι, να το ταυτίσουμε, δεν αιωρούταν πια. Το τεκμήριο δεν αιωρείται πια. Αποκτά ένα σώμα, γίνεται χειροπιαστό και αυτή η επανένωση προχωρά τη δική μας έρευνα, ώστε σήμερα, ας πούμε, να είμαστε στη διαδικασία να καταγράφουμε δεκάδες οικισμούς στην Ιωνία, τους οποίους δεν τους ξέραμε. Γύρω στους 200 οικισμούς έχουμε εντοπίσει μέχρι τώρα, ελληνοορθόδοξους ή μεικτούς. Αλλά αυτή η επανένωση του τεκμηρίου με την πληροφορία λειτουργεί θεραπευτικά και ατομικά και συλλογικά. Δηλαδή, κάπως επιφέρει μία επούλωση ενός τραύματος, αυτού του τραύματος του εκτοπισμού. Ένα πολύ μικρό παράδειγμα που έχω να μοιραστώ, που δεν είναι μέσα από αυτή την έρευνα, αλλά είναι συγγενικό, είναι όταν αρχίσαμε να αναρωτιόμαστε πότε και πώς και από ποιον τραβήχτηκε η φωτογραφία, η πολύ γνωστή της προκυμαίας της Μύρνης, με την βάρκα που γέρνει και πέφτουν οι πρόσφυγες που έχουν μπει μέσα. Είναι 4 φωτογραφίες, είναι ένα καρέ. Ουσιαστικά, που φαίνεται στην αρχή η βάρκα που φορτώνεται με υπερβολικά πολύ κόσμο και στο τέλος του μπάρει και βυθίζεται. Και κυκλοφορεί παντού στο διαδίκτυο και την βρήκαμε και στο Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών και στα τουρκικά αρχεία. Και πουθενά δεν υπήρχε κάποια πληροφορία για το πότε τραβήχτηκε, από ποιον και τι ακριβώς δείχνει. Και μπήκαμε σε μια διαδικασία να μάθουμε τα πάντα για αυτή τη φωτογραφία, με μια σχεδόν εγκληματολογική προσέγγιση, ότι πρέπει να αναλύσουμε τη γωνία λήψης, να καταλάβουμε από ποια πλοία ήταν στο λιμάνι της Μύρνης εκείνη τη μέρα, ποιες μέρες ήταν αυτό. Καταλάβαμε ότι είναι από αμερικανικό πλοίο, από τις πηγές άλλων ερευνητών, σε ποιο σημείο ακριβώς της προκυμαίας ήταν, ποιες μέρες είχε μπει το πλοίο αυτό στο λιμάνι, άρα ποια μέρα τραβήχτηκε κτλ. Και μέσα από αυτή την αναζήτηση οδηγηθήκαμε σε ένα οικογενειακό αρχείο αξιωματικού που υπηρετούσε στον Αμερικανικό Ναυτικό στη Ουάσιγκτον. Και εκεί στο φυσικό αρχείο βρήκαμε τα φυσικά, ας πούμε, τις εκτυπώσεις, τις φωτογραφίες της ίδιας στη σειρά και επιβεβαιώσαμε ακριβώς ότι αυτή η φωτογραφία ελήφθη την συγκεκριμένη μέρα και κάπως έγινε πολύ πιο δραματική η στιγμή εκείνη. Ξαναζωντάνεψε με πολύ πιο δραματικό τρόπο στα μάτια μας όταν απέκτησε ας πούμε, την υφή των γεγονότων και την ώρα και το χρόνο και ξέραμε ότι αυτός ο άνθρωπος κρατούσε μια κάμερα και ότι αυτά τα 2 μέτρα που τον χώριζαν ήταν όλα πλέον μετρήσιμα, ας πούμε. Η απόσταση που διαχώριζε την απελπισία από την απόλυτη ασφάλεια ήταν μετρήσιμη. Η ώρα ήταν μετρήσιμη, η μέρα ήταν μετρήσιμη, όλα ήταν πολύ συγκεκριμένα. Και αυτό το πολύ συγκεκριμένο δεν συνειδητοποίησαμε ότι ήταν απίστευτα πολύτιμο. Νιώθω λοιπόν ότι με το δικό μας μόχθο, οι ερευνητές, μπορούμε να δώσουμε πολλά πράγματα πίσω σε μια συλλογή που είναι πολύτιμη για την οικογένεια, αλλά μπορεί να είναι και πολύτιμη για την έρευνα.
αλλά και μπορεί να αποκτήσει ακόμα πιο χειροπιαστή υπόσταση για την οικογένεια. 2 ακόμα σημεία έχω, αν έχω λίγο χρόνο. Έχω. Χάρη σε αυτές τις Άρα το ένα ήταν αυτό. Το δεύτερο είναι ότι χάρη σε αυτές τις προσωπικές συλλογές ανακαλύψαμε οικισμούς και τοπονύμια που δεν είχαν καταγραφεί στις επίσημες απογραφές. Γιατί είχαν πολύ μικρό πληθυσμό. Ήτανε τσιφλίκια, ήτανε 2-3 καλύβες κολύγων που ήταν seasonal, ας πούμε, ήταν εποχιακή η κατοίκησή τους. Το καλοκαίρι πήγαιναν σε αυτά, ενώ το χειμώνα ξεχειμωνιάζανε στους μεγάλους οικισμούς. Άρα, πάρα πολλή πληροφορία για το χώρο και για το πώς αυτός ο χώρος επηρεάστηκε από την εκτόπιση των πληθυσμών, ήρθε από τις μικροϊστορίες των ανθρώπων που δεν ήταν από τη Σμύρνη, από το κέντρο της Σμύρνης, δεν ήταν από τα Βουρλά, ήταν από το Γκιούλμπαχτσε, ήταν από το τσιφλίκι του Αγίου Γεωργίου. Και το τρίτο που θέλω να πω είναι ότι εάν μπορώ να κάνω έναν μικρό παραλληλισμό ανάμεσα στα ανώνυμα σπίτια που εμείς καταγράφουμε, σπίτι-σπίτι, ερείπιο-ερείπιο, και σε όλες αυτές τις προσωπικές ιστορίες που υπάρχουν κρυμμένες στα οικογενειακά αρχεία, μπορώ να πω ότι από τη δική μας εμπειρία η αξία αυτών των τεκμηρίων λειτουργεί και αθροιστικά. Έχει σημασία όταν έχεις καταγράψει εκατοντάδες παραπήγματα, εκατοντάδες σπίτια, ή χιλιάδες παραδοσιακά σπίτια, γιατί μετά αυτή η ποσότητα αποκτά μία μάζα που μπορεί να αναλυθεί με πολύ περισσότερους τρόπους. Άρα και η μία φωτογραφία έχει την αξία της, αλλά και όταν καταφέρεις και μαζέψεις 1000 φωτογραφίες από το ίδιο περιστατικό, αποκτά και μία νέα διάσταση η έρευνα που δεν θα την είχε εάν στηριζόσουν μόνο χωρίς να αναιρείται φυσικά η ποιοτική αξία του ενός. Και τελευταίο, και από τη δική μας εμπειρία της επαφής με την κοινότητα και με τους Μικρασιάτες και με τους Τούρκους ανταλλαγμένους και με τους Μικρασιάτες πρόσφυγες στην Αττική, νιώσαμε ότι η ίδια η διαδικασία της συλλογής, σίγουρα τα παιδιά θα μπορούν να μας πούνε και περισσότερο γι' αυτό και εσείς επίσης, η ίδια η διαδικασία της συλλογής των προσωπικών τεκμηρίων είναι και μία δράση αφύπνισης που ανέφερε και πριν ο κύριος Σταμβάκης και μία δράση ευαισθητοποίησης. Δηλαδή δεν είναι κάπως ότι θα γίνεται αυτή η συλλογή των τεκμηρίων και μετά θα μάθει ο κόσμος για την κοινότητα ή μετά η κοινότητα θα ενεργοποιηθεί περισσότερο. Η ίδια η πράξη ανασυστήνει και την κοινότητα και το αρχείο που ανέφερε πριν ο Κωστής κάπως γίνεται ένα νέο κέντρο αναφοράς της κοινότητας με τα νέα δεδομένα της εποχής. Τελευταίο, να πω ότι υπάρχει πολλής χώρος ακόμα, δηλαδή είναι πολλές οι ιστορίες εκεί έξω που πρέπει να διασωθούν και να διασφαλιστούν και εύχομαι καλή επιτυχία στην πρωτοβουλία της ομάδας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την Καλλιόπη Αμυγδάλου. Η Ματθίλδη Πυρλή έχει το λόγο, αρχαιονόμος στο ΕΛΙΑ και υπεύθυνη για την Αίγυπτο. Ναι. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους ιδρυτές των Ελληνικών Ιστορικών Αρχείων της Ανατολικής Μεσογείου, ΕΛΙΑΜ, για την πρόσκληση στη σημερινή εκδήλωση. Τα ερευνητικά ζητούμενα του φορέα, όπως φανερώνονται ήδη από τον τίτλο του, είναι ευρύτατα και πολυσύνθετα και ευχόμαστε στα ΕΛΙΑΜ κάθε επιτυχία. Ο δικός μου χαιρετισμός είναι από τη θέση μιας αρχαιονόμου του ΕΛΙΑΜ ΙΕΤ. Το Ελληνικό Λογοτεχνικό και Ιστορικό Αρχείο, ΕΛΙΑ, ιδρύθηκε το 1980 από τον Μάνο Χαριτάτο και τον Δημήτρη Πόρτολο ως μη κερδοσκοπικό σωματείο και από το 2009 αποτελεί τμήμα του Μορφωτικού Ιδρύματος της Εθνικής Τραπέζης ΜΙΕΤ. Το ΕΛΙΑ ΜΙΕΤ από την ίδρυσή του διασώζει τεκμήρια και έντυπο υλικό που χρονολογούνται από τον 19ο έως και τον 21ο αιώνα, τα οποία σχετίζονται με την ιστορία της Ελλάδας. Αρχεία προσώπων και οργανισμών, έντυπα, φωτογραφίες, χάρτες, εφήμερα και τα διαθέτει στο ερευνητικό κοινό. Δηλαδή, ο σκοπός του είναι η προαγωγή της έρευνας στα πεδία των ανθρωπιστικών επιστημών. Αυτή η φράση ενδεχομένως ακούγεται κάπως τεχνική, απρόσωπη και δυσνόητη,
όπως δυσνόητες φαντάζουν οι έννοιες ιστοριογραφία και ανθρωπολογική έρευνα ως διεργασίες. Ίσως η εικόνα να ξεκαθαρίσει κάπως, αν σκεφτούμε αυτές τις έννοιες μέσα από τη σχέση τους με τα αρχεία. Ας ξαναθέσουμε λοιπόν κάποια ίσως κοινότοπα, αλλά χρήσιμα ερωτήματα. Γιατί είναι σημαντικά τα αρχεία? Προφανώς γιατί αν δεν είμαστε γεωλόγοι ή αστρονόμοι, η εξέταση του παρελθόντος περνάει αναγκαστικά μέσα από τα αρχαιακά κατάλοιπα. Η ιστορία δεν γράφεται άπαξ. Είναι η ερμηνεία των γεγονότων μέσα από τις πηγές και καθήκον του ιστορικού είναι να την κρατά διαρκώς ανοιχτή σε νέες θεωρήσεις, με νέα ερωτήματα, από νέες οπτικές γωνίες. Είναι λοιπόν αναγκαία η διαρκής επιστροφή στις πηγές. Είναι όμως όλα τα τεκμήρια άξια διάσωσης? Πώς η ιστορική και η ανθρωπολογική έρευνα που καλούνται να ερμηνεύσουν την πορεία στο χρόνο, ας πούμε, μιας κρατικής οντότητας ή μιας κοινωνίας ανθρώπων μέσα από τα κοινωνικά, οικονομικά, πολιτισμικά ή εθνοτικά χαρακτηριστικά τους, πώς αυτή η έρευνα θα μπορούσε να εμπλέξει τον καθένα μας? Κάποιος που μελετά, για παράδειγμα, τη διαδικασία μετατροπής της γερμανικής κοινοβουλευτικής δημοκρατίας σε απολυταρχικό καθεστώς κατά τη δεκαετία του 1930, μπορεί να εξετάσει αρχεία θεσμικών φορέων, όπως των Υπουργείων, των Δικαστηρίων και της Αστυνομίας, και τα τεκμήρια που οι θεσμοί αυτοί παρήγαγαν, προπαγανδιστικά έντυπα, σχολικά βιβλία, δικαστικές αποφάσεις και εγκυκλίους. Μπορεί όμως να μελετήσει και προσωπικές μαρτυρίες, όπως τη συλλογή από όνειρα που είδαν νοικοκυρές, γιατροί, κομμότριες, δικηγόροι, μοδίστρες και τσαγκάριδες από το 1933 έως και το 1939. Τα κατέγραψε, μελέτησε και μια επιλογή τους εξέδωσε η Σαρλότε Μπέραντ, Γερμανοεβραία δημοσιογράφος και μεταφράστρια της Χάνα Άρεντ, θέλοντας να δείξει την επίδραση της επιβολής του ολοκληρωτισμού στους Γερμανούς πολίτες και τις ψυχολογικές διαδικασίες αφομοίωσης ή και αντίστασης αυτών. Έχουμε λοιπόν μια διπλή προσέγγιση, τη θεσμική και την προσωπική, που διασταυρώνονται και συμπληρώνονται. Το ζήτημα της σημασίας των αρχείων για την κατανόηση της ταυτότητάς μας με όρους πολιτικούς, κοινωνικούς, πολιτισμικούς, βρίσκεται στον πυρήνα της ερευνητικής πρωτοβουλίας που παρουσιάζεται απόψε. Θα το προσεγγίσω με ένα παράδειγμα συγγενές με τα αρχεία που μελετούν τα ΕΛΙΑΜ, τόσο προς τον τύπο του υλικού, όσο και γεωγραφικά και χρονολογικά. Θα αναφερθώ πολύ συνοπτικά στην ιστορία του ίδιου του ΕΛΙΑΜ ΙΕΤ και συγκεκριμένα στη δημιουργία, στα μέσα της δεκαετίας του 1980, του ειδικού τμήματος Ελληνισμού Αιγύπτου. Το τμήμα υποστηρίχτηκε από τις άοκνες προσπάθειες δύο Αιγυπτιωτών, του Δημήτρη Χαριτάτου, νομικού, προέδρου επί σειρά ετών του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων και πατέρα του ιδρυτή του ΕΛΙΑ, και του Ευθύμιου Σουλογιάννη, καθηγητή και ερευνητή της Ακαδημίας Αθηνών. Η βασική έγνοια και των δύο ήταν η διάσωση της ιστορίας των Ελλήνων στη νεότερη Αίγυπτο. Το όραμά τους το υλοποίησαν με τρεις τρόπους. Καταρχάς, με τη συγκέντρωση αρχαιακών πηγών που θα τεκμηρίωναν την παρουσία και την πολύπλευρη δράση των Ελλήνων στην Αίγυπτο. Ο κύριος όγκος των πρωτογενών τεκμηρίων του τμήματος είναι τα αρχεία δύο σπουδαίων διοικητικών οργανισμών, των ελληνικών κοινοτήτων Αλεξανδρίας και Μανσούρας, οι οποίες διαχρονικά κατέβαλαν προσπάθειες οργάνωσης και προστασίας του ελληνικού στοιχείου της Αιγύπτου. Θα ήθελα εδώ να τονίσω την εξαιρετική πρόνοια και οξυδέρκεια των διοικητικών επιτροπών των δύο κοινοτήτων, οι οποίες το 1987 προχώρησαν στη δωρεά των αρχείων τους στο ΕΛΙΑ. Ο δεύτερος λοιπόν τρόπος διάσωσης της ιστορίας των Αιγυπτιωτών, σε συνέργεια με τις ελληνικές κοινότητες Αλεξανδρίας και Μανσούρας, ήταν η μετατροπή του ανενεργού πλέον αρχείου των οργανισμών αυτών σε πεδίο επιστημονικής έρευνας της αιγυπτιώτικης ταυτότητας, ώστε να δοθεί η όθηση για μια σειρά από επιστημονικές μελέτες και δημοσιεύσεις. Ο τρίτος τρόπος υπήρξε η ευαισθητοποίηση και η κινητοποίηση του κοινού, η οποία ήταν ενθουσιώδης, ώστε τα θεσμικά διοικητικά αρχεία να συμπληρωθούν με προσωπικά και στις διασταυρώσεις τους να δημιουργηθούν νέα σημεία εξέτασης και κατανόησης του παρελθόντος.
Όλα τα αρχεία από τη φύση τους, δηλαδή τη διαδικασία παραγωγής τους, περικλείουν σιωπές. Τα πρόσωπα συχνά εκαθαρίζουν τα κατάλοιπά τους από τεκμήρια που θεωρούν ενοχλητικά, περιττά ή ανεφαξίας. Από την άλλη, τα αρχεία φορέων, όσο αντιπροσωπευτικοί κι αν είναι εκείνων που εκπροσωπούν, είναι αδύνατο να αποτυπώσουν τις φωνές όλων. Αντιλαμβάνομαι ότι μία από τις κύριες έγνοιες των ΕΛΙΑΜ είναι να ευαισθητοποιηθούν οι κάτοχοι αρχείων που συνδέονται με την Ανατολική Μεσόγειο για τη σημασία των τεκμηρίων που διαθέτουν. Αυτά τα καθημερινά και ανεπίσημα που συνθέτουν την προσωπική μας σφαίρα και την μικροϊστορία μας, αλλά δεν βλέπουμε πώς θα μπορούσαν να συνδεθούν στο στερέωμα της μεγάλης ιστορίας. Άλλη έγνοια τους είναι να δώσουν φωνή μέσα σε ένα πλαίσιο επιστημονικό. Τα Χριστούγεννα του 2019, το Ίδρυμα Φυγή, Απέλαση, Συμφιλίωση Μέδρα το Βερολίνο έστειλε σαν ευχετήρια κάρτα ένα βιβλιαράκι με συνταγές μαγειρικής, αντίγραφο τεκμηρίου από τις συλλογές του. Το πρωτότυπο το είχε συντάξει το Δεκέμβριο του 1945 ο Βάλτερμαρ Χάιμ, ο οποίος είχε διαφύγει από το Μάριεν Βέρντερ της Δυτικής Πρωσίας και το έστειλε στη σύζυγό του Γκρέτε. Το βιβλιαράκι, που είχε γραφτεί σε καιρούς καταστροφής και απόλυτης ένδυας για όλη την Ευρώπη μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ο Βάλντεμαρ το τιτλοφόρησε σε στιγμές απόλυτης ανάγκης και περιέχει συνταγές για παρασκευή φαγητών με ελάχιστες πρώτες ύλες. Οι ιστορικοί θα έχουν να πούν πολλά για ένα τεκμήριο σαν κι αυτό. Ευχόμαστε καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τη Ματθίλδη Πυρλή. Σας ευχαριστούμε και τους τρεις για τις πολύ ουσιαστικές αφηγήσεις σας και που κρατήσατε το χρόνο, πρώτη φορά μου συμβαίνει αυτό ως συντονίστρια. Οπότε τώρα αλλάζουμε φρουρά. Έρχονται στο πάνελ οι διοργανωτές, αυτοί που είχαν την ιδέα και την υλοποίησαν των αρχείων. Δεν έχετε κουραστεί. Όχι. Να κάνουμε στο τέλος διακοπή και να συζητήσουμε. Να μην κάνουμε τώρα διάλειμμα, λέω. Εγώ όση ώρα κάθονται, θέλω να πω 2-3 λόγια για τον κάθε επιστήμονα. Τα πολλά μπορείτε να τα διαβάσετε και στην ιστοσελίδα. Να ξεκινήσω με την Ειρήνη Χρυσοχέρη. Είναι οπτική ανθρωπολόγος και αρχαιολόγος. Οπτική τι σημαίνει, Ειρήνη? Ότι ασχολούμαι με τις οπτικές αναπαραστάσεις. Ωραία. Είναι το visual στα αγγλικά. Οκ. Σπούδασε ενάλια αρχαιολογία, να το πούμε αυτό, στο Πανεπιστήμιο του Southampton, στο Ηνωμένο Βασίλειο, το διδακτορικό της στην οπτική ανθρωπολογία από το Πανεπιστήμιο στο Λονδίνο. Ως ανθρωπολόγος έχει ασχοληθεί με την ελληνική διασπορά, έχει κάνει επιτόπια έρευνα στην ελληνική κοινότητα της Αλεξάνδρειας της Αιγύπτου και έχει εστιάσει στις οπτικές αναπαραστάσεις της μνήμης, της ταυτότητας και του χώρου. Στα ενδιαφέροντά της είναι η φωτογραφία, μουσιακές αναπαραστάσεις του παρελθόντος και, που αυτό δεν το ήξερα, εκτός το ότι έχει επιμεληθεί εκθέσεις στην Αίγυπτο και στην Ελλάδα, έχει συμμετάσχει και στην παραγωγή ταινιών ντοκιμαντέρ και ως ερευνήτρια και παραγωγός και σκηνοθέτης. Μπράβο. Εξαιρετικό. Γιατί και ο Αλέξανδρος Κιτροεύ, ξέρουμε, έχει πάρα πολλές φορές, είναι σύμβουλος σε ντοκιμαντέρ και τηλεοπτικά. Είναι ομότιμος καθηγητής ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Haverford College στην Πενσιλβάνια των Ηνωμένων Πολιτειών, το διδακτορικό του από την Οξφόρδη. Ειδικεύεται στην ιστορία της ταυτότητας στην Ελλάδα, με έμφαση στην ελληνική διασπορά στις Ηνωμένες Πολιτείες και την Αίγυπτο, σε μια ευρεία κλίμακα, από την πολιτική στον αθλητισμό. Είναι φανατικός Παναθηναϊκός, το ξέρουμε όλοι αυτό. Δεν θα μιλήσω για τα βιβλία, στις εκδόσεις, τα περιοδικά.
είναι ο Αλέξανδρος ιστορικός σύμβουλος στις 6 ταινίες της Μαρίας Ηλιού, που είναι σημαντικό, και τώρα πρόσφατα στο τηλεοπτικό ντοκιμαντέρ «Στους δρόμους των Ελλήνων» με την Μάγια Τσόκλη. Ο Άγγελος Δαλαχάνης είναι ιστορικός, κύριος ερευνητής στο Εθνικό Κέντρο Επιστημονικής Έρευνας της Γαλλίας και η βάση του είναι στο Ινστιτούτο Νεότερης και Σύγχρονης Ιστορίας στο Παρίσι, όπου ήρθες πριν μία μέρα, τρέχοντας για τη παρουσίαση. Το διδακτορικό του από το Ευρωπαϊκό Πανεπιστημιακό Ινστιτούτο της Φλωρεντίας. Η έρευνά σου επικεντρώνονται στην ιστορία της μετανάστευσης, της ελληνικής παρουσίας στην Ανατολική Μεσόγειο και ειδικά στην Αίγυπτο και την Ιερουσαλήμ τον 19ο και 20ο αιώνα. Έχει γράψει πάρα πολλές μελέτες και θα πω ότι, επειδή θα κυκλοφορήσει σύντομα το βιβλίο σου, με θέμα τη δημιουργία των συλλογών του Αντώνη Μπενάκη στην Αίγυπτο και την Αθήνα από το 1900 έως το 1931, χρονιά κατά την οποία ιδρύθηκε το Μουσείο Μπενάκη. Έχετε κάνει τόσα πράγματα και βάζετε και ακόμα ένα στο κεφάλι σας και πολύ δύσκολο. Θέλω να κάνω μερικές πολύ απλές ερωτήσεις που κάνουν οι δημοσιογράφοι. Πώς σας ήρθε αυτή η ιδέα? Έλειπε κάτι? Πώς συγκεντρωθήκατε οι τρεις σας? Και πόσο δύσκολο είναι τελικά να γίνει? Αλέξανδρε, θες να ξεκινήσεις? Για να ακριβολογήσω, η αρχή της αρχής ήταν σε αυτή την αίθουσα το 2008. Μερικοί μπορεί να θυμάστε, έγινε ένα συνέδριο για τους Έλληνες στην Αίγυπτο και συμμετείχα εγώ και γνώρισα τους δύο εδώ παραβρισκόμενους. Σε ανύποπτο χρόνο, εγώ είχα φύγει, είχα πάει στις Ηνωμένες Πολιτείες, είχα αφήσει τον ελληνισμό της Αιγύπτου γιατί ασχολιόμουν με την ομογένεια των Ηνωμένων Πολιτειών, αλλά με παρακάλεσαν οι οργανωτές να κάνω κάτι και έκανα κάτι για τους Έλληνες στην Αίγυπτο που είχαν πάει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και τώρα που το σκέφτομαι είναι σημαδιακό, γιατί μίλησα για άτομα, μίλησα για προσωπικές ιστορίες που δεν είχα κάνει πριν, σημαδιακά, και τώρα επανερχόμαστε. Η Ειρήνη έκανε μια παρουσίαση με συνεντεύξεις. Ο Άγγελος ήταν τότε νεότατος, νομίζω, μόλις είχε τελειώσει το Λύκειο, νομίζω ξεκινούσε την καριέρα του και από τότε γνωριστήκαμε και είχαμε επαφές, αλλά ουσιαστικά την ιστορία θα την πούνε ο Άγγελος και η Ειρήνη. Με πλησίασαν και μου ζήτησαν να συνεργαστώ μαζί τους και λέω εγώ, κοίταξε τους νέους που μου θέλουν και αρχεία, γιατί εγώ ανήκω στην προαρχιακή εποχή. Γιατί όταν έκανα εγώ τη διατριβή μου για τους Έλληνες στην Αίγυπτο, δεν είχαν γίνει ενέργειες του κυρίου Σιλογιάννη και του Μάνου και του Δημήτρη Χαριτάτου. Και εγώ είδα τα αρχεία στην Αίγυπτο. Στην Αλεξάνδρεια πήγα στην κοινότητα, με υποδέχθηκαν εξαιρετικά. Καλά, ήταν και ο προπάπους μου μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής κάποτε, αλλά τέλος πάντων ήταν πολύ καλή η υποδοχή, αλλά ουσιαστικά μου είπανε να ένα δωμάτιο με ντουλάπες και βγάλε άκρη. Και από τότε είχα την ιδέα ότι πρέπει να οργανωθούν τα αρχεία. Και να οργανωθούν τα αρχεία των Ελλήνων στην Αίγυπτο, στις Ηνωμένες Πολιτείες τα πράγματα είναι αρκετά καλύτερα. Και τότε... Περνάω τη σκητάλη. Πράγματι, γνωριστήκαμε το 2008. Εγώ, Αλέξανδρε, τότε σε ήξερα μόνο μέσα από τη βιβλιογραφία, μια και ήσουν ο ειδικός σε θέματα Αιγυπτιώτη ελληνισμού, ήσουν και ο παλαιότερος της παρέας και εδώ μέσα γνωριστήκαμε και χάρηκα που επιτέλους σε έβλεπα και από κοντά. Με τον Άγγελο επίσης γνωριστήκαμε εδώ, όπως λες. Τότε ο καθένας από εμάς ασχολείται με πάλι θέματα Αιγυπτιώτη ελληνισμού, από διαφορετική φυσικά σκοπιά ο καθένας. Κρατήσαμε, όπως είπες και εσύ, μια χαλαρή σχέση όλα αυτά τα χρόνια από το 2008 και το 2019 ο Άγγελος, ο οποίος είχε ήδη ασχοληθεί και με τους Έλληνες της Ιερουσαλήμ, έβαλε στο τραπέζι την ιδέα της ίδρυσης ενός επιστημονικού φορέα, ο οποίος να ασχολείται με την Ανατολική Μεσόγειο.
Και ο στόχος ήταν να καταγράψουμε οικογενειακά αρχεία των ανθρώπων, των Ελλήνων δηλαδή, που ζούσαν ή προέρχονται από εκεί. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, στην αρχή είχα μια αντιπρόταση. Είχα πει να κάνουμε ένα αρχείο το οποίο να αφορά τους Αιγυπτιώτες. Και ο λόγος που το είχα προτείνει αυτό τότε ήταν ο εξής. Έχουν γραφτεί πολλές μελέτες για τους Έλληνες της Αιγύπτου. Έχουν καταγραφεί αρκετά, δηλαδή γνωρίζουμε πολλά για την ιστορία των Αιγυπτιωτών. Υπάρχει το ΕΛΙΑ που έχει όλο αυτό το τεράστιο αρχείο, το οποίο όμως είναι θεσμικά αρχεία. Αυτό όμως που δεν είχε γίνει και δεν έχει γίνει ακόμα, είναι ότι δεν έχει γίνει καμία συστηματική προσπάθεια καταγραφής των προφορικών μαρτυριών. Δηλαδή δεν είχε γίνει κάτι τέτοιο συστηματικά, ούτε προσπάθεια για να ψηφιοποιηθούν τεκμήρια που υπάρχουν στα σπίτια των ανθρώπων. Συζητήσαμε λοιπόν οι τρεις μας και κρίναμε ότι πράγματι η ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, στην οποία εντάσσεται βέβαια η Αίγυπτος, και η Αίγυπτος ούτως ή άλλως και μας έχει δώσει πολύ υλικό και έχει πάρα πολύ υλικό να μας δώσει. Συμφωνήσαμε λοιπόν ότι είναι μια περιοχή με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και που δεν έχει μελετηθεί επαρκώς, και έτσι αποφασίσαμε τελικώς να κάνουμε αυτό τον φορέα που να ασχολείται με την Ανατολική Μεσόγειο. Νομίζω ότι ο Άγγελος στη συνέχεια θα μας πει και περισσότερα πράγματα για την ευρύτερη περιοχή και γενικά για τις ιδιαιτερότητες της παρουσίας των Ελλήνων στην Ανατολική Μεσόγειο. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Πρώτα απ' όλα, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Ευχαριστούμε όλες και όλοι που είστε εδώ. Πραγματικά είμαστε πολύ ευχαριστημένοι, εντυπωσιασμένοι και συγκινημένοι γι' αυτό. Ευχαριστούμε τη Μαριλένα, ευχαριστούμε τους ομιλητές και τις ομιλήτριες. Εγώ είμαι ο μόνος, νομίζω, παλιοελλαδίτης της ομάδας, για να μην πω της αίθουσας, αλλά αυτό είναι χαρά μου, ας πούμε. Και θέλω να πω ότι η ιδέα που προέκυψε για να κάνουμε κάτι σε σχέση με την Ανατολική Μεσόγειο, όπως όλες οι ιδέες, προέκυψε μέσα από τη συζήτηση, μέσα από τα διαβάσματα, μέσα από την ενασχόληση χρόνια με την Αίγυπτο, με την Ιερουσαλήμ, μετά με τις αποστολές του Μέμου του Τσελίκα, που είναι εδώ μαζί μας απόψε. Την Ειρήνη τη γνώρισα το 2008 σε αυτήν εδώ την αίθουσα και έμαθα αρκετά γρήγορα τη δουλειά της γύρω από τις συνεντεύξεις που είχε κάνει. Είχε κάνει πάρα πολλές συνεντεύξεις, οι οποίες δεν έχουν βγει προς τα έξω. Κάποιες έχουν δοθεί στην βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, κάποιες δουλειές έχουν παρουσιαστεί σε εκθέσεις, αλλά γενικώς παραμένει ένα υλικό που είναι αδημοσίευτο. Και θεωρούσα ότι έπρεπε να βρεθεί μια δομή, ένας φορέας, αυτό να παρουσιαστεί σε ένα ευρύτερο κοινό και να προσθεθούν και άλλες συνεντεύξεις που θα μπορούσαν να γίνουν, γιατί κατάφερε με αυτόν τον τρόπο η Ειρήνη να καταγράψει μια γενιά που πια δεν υπάρχει, που πια έχει φύγει. Δηλαδή, είναι συνεντεύξεις που έκανε τη δεκαετία του 1990, δεκαετία του 2000. Και μετά με τον Αλέξανδρο, τον οποίο του είχα γράψει ένα email πολύ διστακτικό έτσι, στο πρώτο έτος της διατριβής, για να ζητήσω βοήθεια, να συζητήσουμε, καθώς ξεκινούσα να δουλεύω πάνω στα θέματα του ελληνισμού της Αιγύπτου. Ήταν πάντα, έτσι πως είναι, ο Αλέξανδρος καταδεκτικός, βοηθητικός, γλυκομίλητος, και όλο αυτό ήταν πολύ ενθαρρυντικό για την συνέχεια, συν τα βιβλία του, οι μελέτες του, ήδη από τη δεκαετία του 80, που αποτελούσαν για όλους όσοι ασχοληθήκαμε με την Αίγυπτο πηγή έμπνευσης. Τώρα, γιατί Ανατολική Μεσόγειος και όχι μόνο Αίγυπτος? Δεν είναι γιατί δεν αγαπάμε την Αίγυπτο, ίσα-ίσα, αγαπάμε πάρα πολύ την Αίγυπτο. Απλώς σήμερα έχουμε συνηθίσει να σκεφτόμαστε με όρια. Έχουμε συνηθίσει να σκεφτόμαστε με σύνορα. Έχουμε
συνηθίσει να σκεφτόμαστε με απαγορεύσεις, με έλεγχο στις μετακινήσεις, με ταυτότητες εθνοτικές, θρησκευτικές, εθνικές που είναι αδιαπραγμάτευτες, που δεν μπορούμε να σκεφτούμε κάτι διαφορετικό. Είναι ο κόσμος των εθνών κρατών. Είναι ο κόσμος που διαδέχτηκε σε όλη την περιοχή τον κόσμο των αυτοκρατοριών. Και αυτός ο κόσμος του ελέγχου, των ορίων, των συνόρων, είναι πολύ πιο σύγχρονος, πολύ πιο πρόσφατος από όσο νομίζουμε. Γιατί σε αντίθεση με αυτό που έχουμε κατά νου, έτσι, οι Μικρασιάτες, πολλοί ας πούμε Αιγυπτιώτες, και εγώ δουλεύοντας γύρω από το θέμα, συνειδητοποιούσα ότι πολλοί Αιγυπτιώτες έχουν καταγωγή από τη Μικρά Ασία, που δεν είχαν ποτέ αναφορά την Ελλάδα. Πολλοί Έλληνες που ζούσαν στην διόρυγα του Σουέζ ήταν από την Κάσο ή από τα υπόλοιπα νησιά των Δωδεκανήσων. Οπότε, με το να εστιάζουμε σε μία χώρα της περιοχής, είτε είναι η Ελλάδα, είτε είναι η Αίγυπτος, είτε είναι κάποια άλλη, η εντύπωση μου είναι, και νομίζω συμφωνούμε σε αυτό, ότι χάνουμε το δάσος. Δεν βλέπουμε αυτά που συνδέουν όλη την ευρύτερη περιοχή. Γιατί τόσο στα παράλια της Ανατολικής Μεσογείου, όσο και στην ευρύτερη ενδοχώρα, κατοίκησαν και σε ορισμένες αρκετές περιπτώσεις κατοικούν ακόμα πληθυσμοί που αυτοπροσδιορίζονται εθνοτικά ως Έλληνες, ως Ρωμιοί και ταυτόχρονα θρησκευτικά κατά κύριο λόγο, αλλά όχι μόνο, ως χριστιανοί Ορθόδοξοι. Οι επαγγελματικές δραστηριότητες αυτών των ανθρώπων περιλαμβάνουν από βιομήχανους και μεγαλέμπορους μέχρι ανειδίκευτους εργάτες. Και όσοι γνωρίζουν καλά την περιοχή δεν εκπλήσονται με κάτι τέτοιο. Όπως δεν εκπλήσονται το γεγονός ότι πολλοί Έλληνες ή Ελληνίδες της περιοχής δεν ήταν απαραίτητος πολίτες του ελληνικού κράτους. Έτσι. Πολλοί που τους θεωρούσαμε Έλληνες, που αναφέρονται ως Έλληνες, που αυτοπροσδιορίζονται ως Έλληνες, μπορεί να ήταν υπήκοοι ενός κράτους της περιοχής, μπορεί να ήταν και υπήκοοι κάποιου δυτικού κράτους. Η ελληνική εθνοτική ταυτότητα γενικώς το 19ο και τον 20ο αιώνα σε όλη την περιοχή ήταν συχνά μια ρευστή έννοια, μια μεταβλητή έννοια που δεν είναι τόσο ξεκάθαρη όσο την έχουμε σήμερα στο μυαλό μας, και ο κόσμος αυτός αποτελεί ένα παρατηρητήριο για να δούμε τι σήμαινε να είναι κάποιος Έλληνας στην περιοχή πριν από 100 χρόνια, πριν από 200 χρόνια. Με δύο λόγια, δεν υπήρχε ένας μονοσήμαντος κόσμος, ένας ελληνικός κόσμος σε όλη την περιοχή, αλλά πολύ διαφορετικοί ελληνικοί κόσμοι. Και αυτοί οι ελληνικοί κόσμοι αποτυπώνονται στις ιστορίες και στα τεκμήρια που καταγράφουν, που φιλοδοξούν να καταγράψουν τα Ελιάμ. Σήμερα, όταν θέλουμε να μελετήσουμε την Ελλάδα στο ευρύτερο γεωγραφικό της πλαίσιο, κυρίως στο εξωτερικό, και το λέω κυρίως από την εμπειρία μου στη Γαλλία, για να εντάξουμε την Ελλάδα σε ευρύτερες συζητήσεις επιστημονικές, σε ευρύτερο γεωγραφικό πλαίσιο, είμαστε συχνά σε κάποιο δίλημμα, δεν ξέρουμε σε ποιο ευρύτερο πλαίσιο να την τοποθετήσουμε. Από τη μία αποτελεί μέρος των Βαλκανίων, αποτελεί μέρος αυτού που λέμε πιο πρόσφατα Νοτιοανατολική Ευρώπη. Από την άλλη, παρά την εγκύτητα, δεν θεωρούμε ότι αποτελεί μέρος της Μέσης Ανατολής. Οπότε η έννοια της ελληνικής Μεσογείου, όπως βλέπουμε και στο χάρτη, με έναν τρόπο τοποθετεί την Ελλάδα στο επίκεντρο της συζήτησης και σε μια σύνδεση με το ευρύτερο περιβάλλον ως γέφυρα μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Τώρα, αν θέλουμε να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι για το ποιες χώρες σημερινές, ή στα μέσα του 20ου αιώνα, που τότε διαμορφώνεται ο χάρτης, μπορούμε να πούμε ότι η περιοχή περιλαμβάνει την Αίγυπτο, την Ελλάδα, την Ιορδανία, Ισραήλ, Κύπρο, Λίβανο, Λιβύη, Παλαιστίνη, Συρία, Τουρκία, αλλά δεν μπορούμε φυσικά να αποκλείσουμε και όμορες χώρες που υπάρχουν που συνορεύουν με αυτές.
Τώρα, μίλησαν ήδη και οι ομιλητές για την πρακτική ανάγκη των αρχείων και θα επιταχύνω λίγο. Υπάρχει μονίμως αυτή η αίσθηση ότι υπάρχει μια δυσκολία στην πρόσβαση των αρχείων. Το αρχείο θεωρείται κάτι μυστικό, κάτι στο οποίο δεν μπορούμε εύκολα να έχουμε πρόσβαση. Η πρόσβαση συχνά διαμεσολαβείται, ειδικά στην περιοχή, ισχύει πολύ στα αρχεία κοινοτήτων, μειονοτήτων, εκκλησιαστικών θεσμών και δεν αφορά μόνο την ελληνική παρουσία, είναι γενικό το φαινόμενο. Την ίδια στιγμή, αυτό που βλέπουμε ως ερευνητές της μεταπολεμικής περίοδου είναι ότι υπάρχει ένας εκδημοκρατισμός κάποιων πρακτικών, όπως της φωτογράφησης. Δηλαδή, αν κάποιος που δουλεύει τη δεκαετία του 50 και θέλει να βρει φωτογραφίες της περιοχής, της Αλεξάνδρειας, ας πούμε, της δεκαετίας του 50, θα δυσκολευτεί, γιατί δεν υπάρχουν πια τα στούντιο, δεν υπάρχουν τα στούντιο που βγάλαζαν, ας πούμε, φωτογραφίες, δεν υπάρχουν καρποστάλ, οπότε δεν τα βρίσκει εύκολα κανείς στα αρχεία, στα θεσμικά αρχεία. Γιατί αυτά τα αρχεία βρίσκονται, αυτές οι φωτογραφίες, αυτό το υλικό βρίσκεται στα σπίτια του κόσμου, βρίσκεται στα άλμπουμ που έχει συγκεντρώσει μέσα στα χρόνια κάποια οικογένεια, που για μας αποτελούν πραγματικά ιδιαίτερα πολύτιμα τεκμήρια και τα οποία συχνά χάνουμε λόγω έλλειψης ευαισθησίας ή γνώσης ως προς το τι κάνουμε με αυτά τα τεκμήρια κάποια στιγμή όταν ο κάτοχός του είτε μετακομίζει, είτε δεν υπάρχει στη ζωή, είτε για κάποιο άλλο λόγο. Οπότε η δική μας φιλοδοξία είναι να παρεύουμε ακριβώς εκεί, στο σημείο που δεν θέλει κάποιος να αποχωριστεί τα αρχεία, τα έγγραφά του, προσωπικά κοιμήλια, προσωπικά και οικογενειακά κοιμήλια, και αυτό που έλεγε ο Κωστής, να το μετουσιώσουμε σε ένα ψηφιακό, μια εικόνα, την οποία θα μπορούμε ωστόσο να χρησιμοποιούμε για ερευνητικούς και όχι μόνο σκοπούς. Αυτό συνδέεται φυσικά και με το τι μας ενδιαφέρει ως προς τις ανθρωπιστικές επιστήμες. Δηλαδή, ότι μας ενδιαφέρει να μην ασχολούμαστε με τις οικονομικές ελίτ, αλλά να δούμε πόσο ο απλός κόσμος, ο καθημερινός κόσμος ζούσε στην ευρύτερη περιοχή. Και βέβαια και αυτή, όπως η ιδέα, όπως γενικά και αυτή η πρωτοβουλία δεν προκύπτει από το πουθενά. Έτσι, υπάρχουν και άλλοι που έχουν ασχοληθεί και με αρχεία και με ψηφιοποίηση αρχείων. Εντάξει, ως προς τα αρχεία, λίγο πολύ τα γνωρίζουμε. Το ΕΛΙΑ, η Σύλλογη Κωνσταντινοπολιτών, Μικρασιατών, εναπομεινάντων ελληνικών κοινοτήτων της περιοχής, τα διπλωματικά αρχεία, πολύτιμα του Υπουργείου Εξωτερικών. Υπάρχουν όμως άλλες πρωτοβουλίες. Υπάρχει η ΜΙΓΡΕΚ, που είναι μια πρωτοβουλία για την ψηφιοποίηση του υλικού για τους Έλληνες μετανάστες του Καναδά. Και αυτό απαντάει και στον κύριο Ταμβάκη ως προς την ανάγκη να απλωθούμε, να περιλάβουμε και άλλες περιοχές σε αυτό. Και υπάρχει ήδη μια πρωτοβουλία που είχε ξεκινήσει από τον Τάσο Αναστασιάδη, που είναι στο McGill, στο Πανεπιστήμιο του McGill στον Καναδά. Και είναι και η πρωτοβουλία αρχείων τάξης, που μας δίνει διαρκώς έμπνευση στο να διασώσουμε όλο και περισσότερο υλικό που μπορούμε να διασώσουμε σε μια περιοχή, δεν θα έλεγα χώρα, είναι μια ευρύτερη περιοχή που τα αρχεία υποφέρουν. Δηλαδή ότι δεν υπάρχει η κουλτούρα και η αίσθηση της διατήρησης της πολιτιστικής κληρονομιάς και όχι μόνο της πολιτιστικής κληρονομιάς. Και υπάρχουν και πρωτοβουλίες, ας πούμε, όπως για το Ιερουσαλήμ ή για ένα άλλο site που έχει να κάνει με τους Αρμένιους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Να μην μιλήσω περισσότερο, να δώσω το λόγο σε κάποιον. Ναι, να ευχαριστούμε πάρα πολύ, ιδίως για το μάθημα γεωγραφίας, γιατί εγώ πραγματικά δεν ήξερα για ποιες χώρες μιλάμε. Θα μας πεις, Αλέξανδρε, συγκεκριμένα λίγο για τη δομή των ΕΛΙΑΜ, τι κάνουμε συγκεκριμένα και τις δυσκολίες, γιατί είναι μια πολύ πρωτοποριακή ιδέα αυτή. Είναι, ευχαριστώ. Ναι, θα πω εγώ τα πρακτικά και μετά η Ειρήνη θα μας... Ναι.
Και έχουμε και ένα slide που θα πάει. Αλλά να αρχίσω πρώτα απ' όλα με να συνδέσω αυτά που είπαν οι πρώτοι που μίλησαν και να τονίσω αυτό που ανέφερε ο Κωστής ο Καρπόζηλος, το θέμα την απομυθοποίηση των αρχείων. Γιατί ζητάμε από τον καθένα σας και από τους γνωστούς σας και τους συγγενείς σας αυτά που έχουν, που είναι ιστορικά έγγραφα, και εδώ στην Ελλάδα για κάποιο λόγο τα λέμε όλα το αρχείο. Και αυτό γίνονται δύο λάθη. Πρώτα απ' όλα ένα αρχείο βαφτίζεται αρχείο και δεν είναι αρχείο, γιατί είναι από κόμματα, ακριβώς από κόμματα εφημερίδας. Υπάρχει ένα μικρό project τώρα με το θάνατο του Μίμη Δωμάζου να μελετηθεί ο ρόλος που έπαιξε στο Πανελλήνιο Σύνδεσμο Αμοιβωμένων Ποδοσφαιριστών και μου είπαν ότι υπάρχουν δύο αρχεία. Το ένα είναι τα πρακτικά του συνδέσμου, που πράγματι είναι ένα αρχείο, και το άλλο είναι από κόμματα αθλητικών εφημερίδων, τα οποία βέβαια δεν είναι ακριβώς αρχείο. Αλλά το πρόβλημα γενικά το να λέμε εμείς αυτά που έχουμε αρχείο, το κάνουμε σαν κάτι, αυτό το άβατο, κάτι πολύ προσωπικό, κάτι στις αγγλόφωνες χώρες δεν μιλάνε για αρχεία, δεν λες personal archives, λες personal papers. Το πολύ collection, το collection είναι ήδη οργανωμένο. Οπότε φοβάμαι ότι καμιά φορά, αν νομίζει κανείς ότι έχει κάποιο αρχείο και κάπως του δίνει μια μυστικιστική διάσταση και δεν θέλει κάπως να το μοιραστεί. Οπότε αυτό που ψάχνουμε εμείς, και θα δώσω μερικά 2-3 παραδείγματα πρακτικά του τι έχουμε και τι συλλέγουμε, αλλά είναι αυτά, είναι τα προσωπικά έγγραφα, τις ταινίες, τις φωτογραφίες, τα οποία είναι ανακατωμένα. Γιατί έτσι είναι, ζούμε την ιστορία, αν το σκεφτείτε καλά-καλά, οι εμπειρίες της ζωής μας είναι όλες ανακατωμένες και τα χαρτιά που έχουμε είναι ανακατωμένα. Πολλές φορές έχω προσεγγίσει και στις Ηνωμένες Πολιτείες ομογενείς και μου τώρα τι τα θες αυτά, είναι παλιά χαρτιά, είναι φίγδιν-μίγδιν. Ναι, είναι φίγδιν-μίγδιν, γιατί πολλές φορές από το φίγδιν-μίγδιν οι ιστορικοί θα βγάλουν ένα αφήγημα. Οπότε αυτό το αρχείο να το απομυθοποιήσουμε. Και το δεύτερο βέβαια, θέλουμε να το επαναλάβουμε πολλές φορές, είναι δεν θέλουμε να αφαιρέσουμε από κανέναν προσωπικά αντικείμενα. Θέλουμε όσοι θέλουν και μπορούν να τα μοιραστούν. Το ΕΛΙΑΜ θα τα βγάλει στο διαδίκτυο και προς όφελος όσων ενδιαφέρονται για την ιστορία, αλλά είναι και ένας τρόπος, πιστεύω, να τιμήσουμε τη ζωή και τις εμπειρίες των γνωστών μας και των φίλων μας. Έτσι δεν ξεχνιόμαστε, νομίζω. Με το να υπάρχει κάποια μαρτυρία για το τι κάναμε κάπου, και τώρα με το διαδίκτυο μας δίνεται μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να αφήσει ο καθένας ένα αποτύπωμα. Ή αν όχι εμείς, κάποιος συγγενής μας, ο πατέρας μας, η μητέρα μας, κάποιος. Σας δώσω ένα παράδειγμα μιας συλλογής που ήδη είχα ενώ κάναμε τις συζητήσεις για αυτή την οργάνωση, του θείου μου, του Μίκη του Καπαϊτζή, που πέθανε το 2019. Ο Μίκης μεγάλωσε στην Αλεξάνδρεια, πήγε στην Αμπέτιο στο Κάιρο και μετά πήγε στο Λονδίνο, σπούδασε ναυπηγός και έμεινε στο Λονδίνο, αλλά είχε μια πάρα πολύ στενή σύνδεση με την Αίγυπτο και ως ναυπηγός είχε και μια ιδιαίτερη αγάπη για το κανάλι του Σουέζ, μάλιστα. Και κάθε φορά που αναφερόταν κάθε φορά που γινόντουσαν αναφορές στο κανάλι του Παναμά, έγραφε στην Καθημερινή, στα Νέα, στην Εστία. Ευχαριστώ για το άρθρο σας για τον Παναμά. Αυτό μου θυμίζει ότι στο κανάλι του Σουέζ οι Έλληνες...
κλπ. Τώρα, τον σκέφτομαι τώρα με τον Τραμπ και με τον Παναμά, θα είχε ξεσπαθώσει τελείως. Ο Μίκης θα έστελνε το ένα γράμμα μετά το άλλο. Έχω τις φωτοτυπίες των γραμμάτων του. Καλά, αυτές μπορεί να τις βρει κανείς σε εφημερίδες, αλλά κράτησε τα πάντα. Τα τετράδια του από την Αμπέτιο. Και με τους βαθμούς και τα ενδεικτικά και κάτι εκθέσεις. Τα πάντα. Φωτογραφίες, πάρα πολλές φωτογραφίες από εκδρομές. Νομίζω ότι θα γεμίσει το αρχείο από εκδρομές στο φράγμα του Ασουάν, αν δεν κάνω λάθος. Εκεί πήγαιναν όλοι. Αλλά, ξέρετε, και βλέπεις μια φωτογραφία και βλέπεις ορισμένους νέους κάπου σε μια εκδρομή. So what? Και όμως, το γεγονός ότι πάνε εκδρομές σε τόπους σημαίνει ότι έχουν και μια σύνδεση. Λέμε ότι οι Έλληνες στην Αίγυπτο αγαπούσαν την Αίγυπτο. Πώς φαινόταν αυτό? Πηγαίναν εκδρομές στα αξιοθέατα της Αιγύπτου. Να ένα παράδειγμα. Βλέπουμε και πόσοι ήτανε, βλέπουμε άντρες, γυναίκες. Όπως ξέρουμε, οι φωτογραφίες μας δίνουν πάρα πολλές πληροφορίες. Οπότε έχει μαζέψει τέτοια πράγματα και είναι όντως κάπως φίγδιν μίγδιν. Υπάρχουν επιστολές, γράφει στον πατέρα ότι όταν έχει πάει στο Λονδίνο να σπουδάσει και του γράφει ο πατέρας του τι γίνεται στην Αίγυπτο και είναι η δεκαετία του 50, οπότε αντιλαμβανόμαστε πόσο ενδιαφέρον έχει. Αυτά τα οποία πολλοί νομίζουν ότι είναι ίσως ευτελή ή πολυπροσωπικά ή δεν έχουν σημασία. Αυτά είναι τα τεκμήρια. Και τώρα που γίνεται γνωστή η πρωτοβουλία μας, δεχόμαστε ερωτήσεις. Έχω... Όχι ακόμα. Το slide... Ναι, εντάξει. Δεν ξέρω να το διαβάσω καλύτερα, μήπως διαβάζετε, το βλέπετε, πολύ ενδιαφέρον. Είδα το άρθρο, μπήκε το άρθρο στην ιστοσελίδα της Καθημερινής. Ο παππούς μου ήταν δάσκαλος και κατόπιν διευθυντής στο ελληνικό σχολείο στο Καφρ Ζαγιάτ. Ημερομηνίες, νομίζω, και δίνει αυτά τα στοιχεία. Επιπλέον, μερικά χρόνια πριν, βρήκα τυχαία στη Γενέβη, στο flea market, ναι, μερικά βιβλία που μοιάζουν τραπεζικά αρχεία με εγγραφές χρέων και καταθώσεων από το 1905 μέχρι το 1930 και υπογράφονται από Έλληνα πρόξενο της Τάντας. Να ορίστε, ας πούμε, πώς αυτό, δημιουργώντας, ελπίζουμε, το ΕΛΙΑΜ, αυτό θα έχει και μια... Και μετά, και στέλνει τη φωτογραφία με τους συγγενείς στο κόκκινο και αμέσως, ας πούμε τώρα, αυτή η φωτογραφία τώρα στο διαδίκτυο, θα αναγνωριστούν όλοι τελικά, κάπως θα βρεθεί. Και αυτό είναι πώς έχει δηλαδή αυτό το ripple effect, πώς το λένε, συγγνώμη για τα αγγλικά, ότι θα έχει αρκετές έτσι προεκτάσεις αυτή μία πρωτοβουλία. Μία φωτογραφία θα ανεβάσεις από την εκδρομή, από το φράγμα στο Ασουάν και θα βρεθούν ένα σωρό πράγματα. Εγώ κλείνω με το θέμα των διαδικτυακών πρωτοβολιών. Έχω δει την εξαιρετική δουλειά που έχει κάνει και μια οργάνωση, το Ancestry.net, που κάνει γενεολογική έρευνα. Είναι εδώ ο Γρηγόρης ο Κοντός, εκεί πίσω. Γεια σου, Γρηγόρη. Κάνει γενεολογική έρευνα για τους ομογενείς της Αμερικής που όλοι ψάχνουν τις ρίζες τους στα χωριά της Πελοποννήσου και πάει το Ancestry και ψηφιοποιεί εκλογικούς καταλόγους από τις εκκλησίες, τις βαφτίσεις. Και αυτό μου έκανε τρομερή εντύπωση, γιατί και εγώ είχα πάει στο Πατριαρχείο της Αλεξάνδρειας και κοιτούσα, γιατί δεν υπήρχαν αρχεία όπως είπα, κοιτούσα τα βιβλία με τις βαφτίσεις, γιατί η βάφτιση είναι καταπληκτικό τεκμήριο, γιατί σου λέει όνομα, πατέρα, μητέρα, νονόι, νονά, επάγγελμα, τόπο καταγωγής,
πλούτος φοβερός. Και μέσα από αυτά μπορούμε να βρούμε τόσα πολλά πράγματα. Πρακτικά, για να κλείσω το πρακτικό και να μας δώσει και η Ειρήνη την ιστοσελίδα, νομίζω ότι, όπως είπε και ο Κωστής πάλι στην αρχή, ίσως έχουμε πετύχει ήδη γιατί είστε εδώ. Θα το έλεγα σχεδόν. Νομίζω ουσιαστικά εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά χωρίς τη δικιά σας συνεργασία, χωρίς τη δικιά σας τη συμβολή. Είτε άμεσα, είτε έμεσα, με συγγενείς, με φίλους όσους γνωρίζετε. Και πάνω απ' όλα να τους τονίσετε ότι και μια φωτογραφία μόνο και ένα ενδεικτικό και ένα απολυτήριο του Αβεροφείου και ένα οτιδήποτε από όλο αυτό το χώρο της Ανατολικής Μεσογείου έχει μια σημαντική αξία και θα βοηθήσει, και δεν θα βοηθήσει μόνο να μείνει το αποτύπωμα αυτών των ανθρώπων, αλλά να βοηθηθούν και άλλοι να θυμηθούν τις άλλες ιστορίες γύρω των ανθρώπων που ζήσανε γύρω από αυτούς τους ανθρώπους. Και περνάω στην παρουσίαση του site. Απλώς να συμπληρώσω λίγο σε αυτό που είπες, Αλέξανδρε, σε σχέση με τη φωτογραφία. Ουσιαστικά σας το δείξαμε αυτά τα δύο για να δείτε έναν τρόπο, με ποιο τρόπο μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας. Δηλαδή, έχετε μια φωτογραφία, είστε μακριά, μπορείτε να μας τη στείλετε μέσω email με κάποιες προδιαγραφές που θα σας πούμε στη συνέχεια. Επίσης, ένας άλλος τρόπος που γίνεται, τώρα πήραμε ένα παράδειγμα από την εφημερίδα την Καθημερινή, που είχαμε αναρτήσει αυτή τη φωτογραφία και από κάτω κάποιος έγραψε ένα σχόλιο, είναι και εδώ μάλιστα, σήκω στο χέρι του, σχόλιο ποιος απεικονίζεται σε αυτή τη φωτογραφία και τι ακριβώς είναι. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο. Όταν υπάρχει μια φωτογραφία στο διαδίκτυο και μπαίνουν κάποιοι και μας λένε ποιοι είναι, μας βοηθάτε πάρα πολύ. Και νομίζω, κύριε Καλανιώτη, το είχατε κάνει και στην έκθεση φωτογραφίας στην Αίγυπτο. Τις είχατε φωτογραφίσει. Ναι, τις είχατε φωτογραφίσει και είχατε βάλει όλα τα ονόματα δίπλα. Αυτό ήταν εξαιρετικά χρήσιμο. Ακόμα καλύτερα. Ακόμα. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο για μας και βοηθάει πολύ το ότι το κάνουμε όλο αυτό ηλεκτρονικά. Θα ολοκληρώσουμε έτσι τη σημερινή συνάντηση με μια σύντομη παρουσίαση εδώ του site μας, το οποίο, όπως είπαμε, ανοίγει σήμερα. Θα σας τα πω συνοπτικά, γιατί φαντάζομαι ξέρετε πώς να περιηγήσετε. Απλώς θα μιλήσω λίγο για το περιεχόμενο, τις λειτουργίες και πώς να περιηγηθείτε σε αυτόν. Αυτή είναι η πρώτη σελίδα με το μενού πάνω-πάνω. Κατεβαίνοντας προς τα κάτω, έχουμε ένα πεδίο στο οποίο μπορείτε να διαβάσετε πληροφορίες σχετικά με τα αρχεία μας, ποιοι είναι οι στόχοι μας και πού δουλεύουμε. Εδώ είναι ένα άλλο πεδίο, στο οποίο επίσης μπορείτε να διαβάσετε περισσότερες πληροφορίες για την περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και την ελληνική παρουσία εκεί. Και εδώ, λίγο πιο κάτω, έχουμε αυτήν εδώ τη φωτογραφία με το μπλε πλαίσιο, μέσα στο οποίο γράφουμε το μοιραστείτε μαζί μας οικογενειακές φωτογραφίες και έγγραφα. Αυτό εδώ το πεδίο είναι πολύ σημαντικό και για μας και για εσάς, γιατί ουσιαστικά όταν πατήσετε εδώ, μπορείτε να διαβάσετε καταρχήν πληροφορίες σχετικά με το τι υλικό εμείς συλλέγουμε και κατά δεύτερον να μάθετε με ποιους τρόπους μπορείτε να μας το στείλετε ή να έρθουμε εμείς να το πάρουμε. Για να τα κάνω τα πράγματα λίγο πιο συγκεκριμένα, γιατί όπως τονίσατε και εσείς προηγουμένως, η λέξη αρχείο τρομάζει και μου έχει τύχει πολλές φορές να ρωτήσω ανθρώπους, έχεις κάποιο αρχείο στο σπίτι? Και η απάντηση είναι πάντα όχι, δεν έχω. Γιατί νομίζουμε ότι το αρχείο είναι κάτι πολύ σοβαρό, ότι αν δεν έχω φωτογραφία από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που πολέμησε κάποιος, οι υπόλοιπες δεν είναι σημαντικές. Επομένως, για να το κάνω λίγο πιο σαφές, εμείς έχουμε 6 κατηγορίες υλικού, τις οποίες συλλέγουμε. Καταρχήν είναι οι φωτογραφίες, αυτές τις έχουμε όλοι στα σπίτια μας σίγουρα και δεν χρειάζεται να πω κάτι παραπάνω γι' αυτό. Σκηνές καθημερινές ζωής, ένα πάρτι, μία εκδρομή. Η δεύτερη κατηγορία εγγράφων, η δεύτερη κατηγορία συλλογών, είναι τα έγγραφα. Αυτή η κατηγορία είναι και αυτή που κινδυνεύει περισσότερο, γιατί οι περισσότερες οικογένειες τα υποτιμούν
λένε αυτά δεν είναι σημαντικά, παλιόχαρτα είναι και συνήθως καταλήγουν στα σκουπίδια. Θα σας πω λίγο τι είναι αυτά τα έγγραφα, γιατί σίγουρα όλοι έχετε κάποια από αυτά στο σπίτι σας. Τα έγγραφα λοιπόν που συλλέγουμε μπορεί να είναι είτε κάποια επίσημα έγγραφα, ένα πιστοποιητικό βάφτισης, πιστοποιητικό γέννησης, ένα παλιό διαβατήριο, μια παλιά ταυτότητα. Μπορεί να είναι νομικά έγγραφα, μπορεί να είναι μια διαθήκη, μπορεί να είναι, ξέρω κι εγώ, ένα συμβόλαιο αγοραπολισίας. Μπορεί να είναι επιχειρηματικά έγγραφα, τα έγγραφα μιας επιχείρησης που είχε κάποιος πρόγονός μας. Μπορεί επίσης να είναι ημερολόγια, μπορεί να είναι αλληλογραφία. Όλα αυτά και πολλά άλλα τα οποία αναφέρονται στο κείμενο που διαβάσατε προηγουμένως, όλα αυτά μας ενδιαφέρουν. Μην πετάτε τίποτα. Και είναι αρχείο αυτό. Ή πριν τα πετάξουμε. Σωστά. Ή πριν τα πετάξετε, καλέστε μας. Και μετά να το πετάξουμε. Θα σας πούμε μετά γι' αυτό. Ναι. Θα σας πούμε στο τέλος για αυτά, τι μπορείτε να κάνετε με τα φυσικά αρχεία, αλλά και ναι. Λοιπόν, επομένως, τα έγγραφα, κρατήστε αυτά που σας είπα. Μια τρίτη κατηγορία είναι τα στιγμιότυπα σε φιλμ. Θα μιλήσω γι' αυτό στο τέλος, γιατί είναι μια ιδιαίτερη κατηγορία. Παλιά φιλμ, Super 8, η κυρία Πατμανίδου που είναι εδώ μας έχει δώσει ένα πολύ ωραίο φιλμ. Μια τέταρτη κατηγορία είναι τα αντικείμενα. Όλοι μας στο σπίτι έχουμε αντικείμενα από μια γιαγιά, από έναν παππού που τα θεωρούμε πολύ σημαντικά ή είναι πολύ σημαντικά γιατί φέρουν μνήμες. Εμείς φυσικά συλλέγουμε φωτογραφίες των αντικειμένων, όχι τα ίδια τα αντικείμενα. Και αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κάποια καταχώρηση στο site μας, αλλά πρόκειται να προσθέσουμε. Η πέμπτη κατηγορία είναι τα εφήμερα. Με τη λέξη εφήμερα εννοούμε έντυπα κυρίως, τα οποία όμως είχαν εφήμερο χαρακτήρα. Μπορεί δηλαδή να είναι ένα εισιτήριο μιας θεατρικής παράστασης που παρακολούθησε ο παππούς μας σε κάποια χώρα της Ανατολικής Μεσογείου. Μπορεί να είναι ένα πρόγραμμα αγώνων σχολικών. Μπορεί να είναι ένα γραμματόσημο. Μπορεί να είναι ένα εισιτήριο ή και μια απόδειξη πληρωμής. Όλα αυτά μπορεί να έχουν πολύ μεγάλη σημασία για μας. Και η έκτη κατηγορία είναι οι προφορικές μαρτυρίες. Όσοι θέλετε να αφηγηθείτε την ιστορία σας, την οικογενειακή σας ιστορία, έτσι, όχι τα μεγάλα ιστορικά γεγονότα που συνέβησαν, μπορείτε να μας το πείτε και να καταγράψουμε την ιστορία σας και στη συνέχεια θα την ανεβάσουμε στην ιστοσελίδα. Είπα λοιπόν για τις 6 κατηγορίες του υλικού που συλλέγουμε. Μπορείτε να διαβάσετε εδώ πέρα περισσότερες λεπτομέρειες. Και το δεύτερο σκέλος είναι με ποιο τρόπο τα συλλέγουμε αυτά. Το ένα είναι ότι ερχόμαστε εμείς στο σπίτι σας, βλέπουμε το υλικό, επιλέγουμε τι έχει ενδιαφέρον, γιατί φυσικά, καταλαβαίνετε, δεν μπορούμε να τα ψηφιοποιήσουμε και όλα, και τα ψηφιοποιούμε επί τόπου. Και ο δεύτερος τρόπος, που είναι το παράδειγμα που είδαμε προηγουμένως, είναι να μας τα στέλνετε ηλεκτρονικά, αφού δείτε τις προδιαγραφές που σας έχουμε γράψει εδώ. Είναι άλλες οι προδιαγραφές για φωτογραφίες, ταινίες, κείμενα και εικόνες αντικειμένων. Εδώ έχουμε μία άλλη ζώνη στο site μας που είναι τα θέματα. Εμείς μέχρι στιγμής έχουμε για τον αθλητισμό τις επαγγελματικές δραστηριότητες και τη φιλανθρωπία. Είναι θεματικές τις οποίες τις επιλέξαμε με βάση το υλικό που έχουμε μέχρι στιγμής. Καταλαβαίνετε ότι με το πέρασμα του χρόνου θα αυξάνονται και τα θέματα. Εδώ είναι ένα άρθρο με τις επαγγελματικές δραστηριότητες ή με τον αθλητισμό. Εδώ είναι το τέλος, το κάτω μέρος της πρώτης σελίδας με τους στοιχεία και τους χορηγούς. Ένα άλλο σημείο στην ιστοσελίδα είναι το πώς μπορεί κανείς να υποστηρίξει τα ΕΛΙΑΜ. Εμείς είμαστε ένας φορέας μη κερδοσκοπικός, επομένως εξαρτώμαστε ουσιαστικά από χορηγίες και δωρεές. Και φυσικά μπορεί κανείς να παρέχει και εξοπλισμό, αλλά επίσης μπορεί κανείς να παρέχει και θελοντική εργασία. Δηλαδή, αν κάποιος από εσάς έχει αρκετό χρόνο και θέλει να μας βοηθήσει με κάποιες
δεν ξέρω, οτιδήποτε μπορεί να χρειαζόμαστε, μπορεί να μας βοηθήσει. Δηλαδή, να είμαστε πολύ χαρούμενοι αν κάποιος θέλει να διαθέσει λίγο χρόνο και να μας βοηθήσει σε αυτό. Και φυσικά πάντοτε αναφέρουμε τα ονόματα των ανθρώπων που μας υποστηρίζουν, είτε είναι φορείς, είτε είναι άτομα, και ανάλογα με τον τρόπο που μας υποστηρίζουν. Στις δράσεις, εντάξει, μέχρι στιγμής δεν υπάρχουν δράσεις, αλλά από εδώ θα ενημερώνεστε για όλες τις δραστηριότητες του φορέα μας. Και άφησα για το τέλος το σημαντικότερο κομμάτι του site, που είναι βασικά και ο βασικός λόγος ύπαρξης της ιστοσελίδας μας. Είναι οι συλλογές. Βλέπετε, είναι οι 6 κατηγορίες των συλλογών. Και θα σας δείξω έτσι πολύ, πολύ γρήγορα τον τρόπο με τον οποίο μπορείτε να αναζητήσετε κάποιο υλικό μέσα στις συλλογές. Μπορείτε να αναζητήσετε με βάση το θέμα. Επιλέγετε εδώ πάνω στο θέμα και επιλέγετε ποια θεματική θέλετε. Βέβαια, εννοείται ότι θα προσθεθούν και άλλα θέματα. Μπορείτε να επιλέξετε με βάση τη γεωγραφική θέση, που στη συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί να μας εξηγήσει στη συνέχεια ο Άγγελος, γιατί έχουμε επιλέξει πόλεις και όχι χώρες. Βεβαίως, αυτή τη στιγμή στην ιστοσελίδα, επειδή το υλικό μας είναι κυρίως από την Αίγυπτο, γιατί όλοι μας με την Αίγυπτο έχουμε ασχοληθεί, θα βρείτε πόλεις της Αιγύπτου. Αλλά στην πορεία θα προσθεθούν. Χρονολογική περίοδος, μπορείτε να επιλέξετε με βάση την δεκαετία, και οικογένεια, δηλαδή με βάση το όνομα της οικογένειας που μας έδωσε το υλικό. Σύντομα παραδείγματα. Εδώ είναι ένα παράδειγμα αν αναζητήσει κανείς φωτογραφίες. Βλέπετε εδώ ότι έχουμε πάρα πολλές φωτογραφίες από αθλητικές δραστηριότητες. Έχουμε τεράστια συλλογή από φωτογραφίες με αθλητικές δραστηριότητες. Άλλες φωτογραφίες που σχετίζονται με την καθημερινή ζωή. Πάσχα, μια εκδρομή στη Μοντάζα στην Αλεξάνδρεια, βραδινή έξοδος, και φυσικά η αγαπημένη μας φωτογραφία που είναι οι γυναίκες πάνω στις μοτοσικλέτες. Φωτογραφίες οι οποίες δείχνουν παρελάσεις σχολείων, είτε έχουμε πάρα πολλές με προσκόπους. Αν κανείς θέλει να διαβάσει περισσότερες πληροφορίες σχετικά με μία φωτογραφία, απλώς πατάει πάνω και βλέπει όλα τα στοιχεία στη δεξιά πλευρά. Και απλώς να τονίσω εδώ ότι όποιος μας δίνει μια φωτογραφία, το όνομα της οικογένειας ή του ατόμου που μας το δίνει, αναγράφεται πάντοτε στα μεταδεδομένα μας. Στο κομμάτι προέλευση δηλαδή, γράφουμε από ποια συλλογή προέρχεται η συγκεκριμένη φωτογραφία. Στην αναζήτηση στα έγγραφα, αυτό είναι ένα παράδειγμα από αναζήτηση στα έγγραφα. Δεν έχουμε πολλά ακόμα, μην περιμένετε να βρείτε τεράστιο όγκο, σιγά-σιγά. Στα έγγραφα, λοιπόν, μπορείτε να βρείτε, βλέπετε ένα πιστοποιητικό γέννησης, ένα τετράδιο από την Αμπέτιο ή και ένα σχολικό βιβλιάριο προόδου εδώ της Ειρήνης Σακέλη από την Ισμαηλία, η οποία ήταν και καλή μαθήτρια, αν δείτε τους βαθμούς της. Αν αναζητήσετε, εδώ είναι το αποτέλεσμα αναζήτησης στα εφήμερα και βλέπετε ότι έχουμε μία απόδειξη, μία ευχητήρια κάρτα, ένα γραμματόσημο ή ένα πρόγραμμα από ρεσιτάλ κιθάρας, για παράδειγμα, στην Αλεξάνδρεια το 1949. Όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά. Είμαι σίγουρη ότι έχετε πολλά τέτοια, τουλάχιστον από προγράμματα και εισιτήρια. Το αποτέλεσμα αναζήτησης προφορικές μαρτυρίες. Έχουμε αναρτήσει 3, έχουμε πολλά, απλά δεν τα έχουμε αναρτήσει όλα. Ναι, σας καλούμε να μας δώσετε συνεντεύξεις. Και η 6η κατηγορία μας είναι τα στιγμιότυπα σε φιλμ. Αυτή είναι μια κατηγορία η οποία είναι αρκετά δύσκολη, με την έννοια ότι είναι αρκετά σπάνιο να βρει κανείς παλιά φιλμ. Είναι σπάνιο γιατί γενικώς το να έχει κανείς μια κινηματογραφική κάμερα εκείνη την εποχή ήταν και λίγο ακριβό σπορ. Επομένως, λίγες οικογένειες έχουν. Και επίσης τα φιλμ χαλάνε πολύ εύκολα. Και πολλές οικογένειες ξέρουμε ότι είχαν φιλμ, τα οποία τα πέταξαν στα σκουπίδια γιατί χάλασαν ή θεώρησαν ότι χάλασαν. Εγώ προσωπικά έχω βρει φιλμ σε σκουπίδια και ευτυχώς τα βρήκα και τα έσωσα.
Επομένως, το λέω και σε εσάς για να ρωτήσετε και τους γύρω σας, επειδή είναι πολύ δύσκολο να το βρούμε. Αν μάθετε ότι κάποιος έχει φιλμ, να μας το πείτε, διότι πραγματικά είναι κάτι πολύ σπάνιο και πολύ σημαντικό να το διατηρήσουμε. Βέβαια, πολλές οικογένειες έχουν ήδη μεταγράψει, έχουν ήδη ψηφιοποιήσει τα παλιά φιλμ. Έτσι, γιατί, εντάξει. Και μια και μίλαγα για στιγμιότυπα σε φιλμ, σας δείξω ένα... Αυτά είναι στιγμιότυπα, έτσι. Έχουμε και άλλο υλικό, απλώς έχουμε ανεβάσει κάποια στιγμιότυπα εδώ. Είναι από μια εκδήλωση προσκοπική κάπου στην Αλεξάνδρεια. Δεν ξέρουμε ακριβώς πού. Επομένως, και τώρα που το βλέπετε, αν μπορείτε να αναγνωρίσετε το που είναι, μας το λέτε. Να, ένας... Μοιάζει για το Σάντμπι, αλλά δεν νομίζω ότι είναι. Εδώ, λοιπόν, βλέπουμε... πώς το λένε, ναυτοπρόσκοπους και πρόσκοπους οι οποίοι επιδεικνύουν έτσι τις προσκοπικές τους δεξιότητες, κάνουν διάφορα παιχνίδια. Η χρονολογία πρέπει να είναι γύρω στα μέσα της δεκαετίας του 50 με βάση και τη σημαία. Και βλέπετε ότι εδώ ετοιμάζουν σκηνές. Δεν φάνηκε πολύ καλά πριν, αλλά έρχονται κάτι ζουλού, βάζουν φωτιά στις σκηνές και στη συνέχεια όλοι οι πρόσκοποι τρέχουν για να παρέχουν ιατρική βοήθεια και να δείξουν τις ικανότητές τους και στην πυρόσβεση, αλλά και στην παροχή ιατρικής φροντίδας. Σήματα Morse. Αυτό είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό υλικό και είναι και πολύ ζωντανό. Να πω κάτι, Ειρήνη, Ναι. πάνω σε αυτά. Βλέπετε, δεν είναι πολύ καλή ευκρίνεια, αλλά γνωρίζω από τη δουλειά μου με την Μαρία Ηλιού ότι υπάρχουν τρόποι να καθαριστούν αυτά τα φιλμ. Βέβαια, εκείνα τα ντοκιμαντέρ δουλεύουν με χορηγίες από ελληνοαμερικάνικα κεφάλαια σημαντικά, πρέπει να πω, αλλά καθαρίζονται, δηλαδή αυτό θα μπορούσε, και όλα μπορούσαν να καθαριστούν και να τα βλέπεις. Αφού έχουν ψηφιοποιηθεί. Ναι. Καλά. Είναι πολύ ακριβά όλα αυτά. Η νοημοσύνη δεν ξέρει. Μπορεί αυτά να γίνονται πολύ πιο εύκολα κάποια στιγμή. Αλλά τότε ήταν επανάκριβο. Πάντως το πιο δύσκολο είναι να τα μεταγράψεις από φιλμ να ψηφιοποιήσεις και αν το προλάβεις, γιατί πραγματικά αυτά χαλάνε πάρα πολύ γρήγορα. Έχετε βάλει και αράχνη, πάντως μπορεί να τα κλέψει κανείς. Ναι, έχουμε βάλει υδατογράφημα για να μπορεί κανείς. Ναι, είναι υποχρεωτικό αυτό για να προστατεύσουμε και τους ανθρώπους που μας έδωσαν το υλικό. Αυτά πάνω κάτω για το site μας. Να σας πω ότι έχει ήδη ανοίξει το site, οπότε μπορείτε να το επισκεφτείτε. Ωραία. Χαίρομαι. Θέλω όμως να τελειώσω με τους συντελεστές της ιστοσελίδας. Θέλουμε να τους ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καταρχήν, να ευχαριστήσουμε τον Ανδρέα Γερογιάκομο, ο οποίος είναι ο πληροφορικός μας και αυτός έκανε το σχεδιασμό και την ανάπτυξη του ιστοτόπου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ανδρέα. Αν μπορούσαμε να σου αποδώσουμε ένα Όσκαρ υπομονής, θα στο δίναμε σίγουρα. Επίσης, την Σταυριέλενα Δημητρακοπούλου, που είναι η γραφίστριά μας και έκανε το λόγο και την γραφιστική επιμέλεια όλου του site. Δεν ξέρω που είναι. Σταυλένα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τη δημιουργικότητα και για τις πολύ όμορφες εικόνες. Επίσης, να αλλάζω και γυαλιά, τον Σταύρο Παπακυρίτσι, ο οποίος έκανε την επιμέλεια των ελληνικών κειμένων και νομίζω δεν είναι εδώ σήμερα. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξέρουμε το πόσο κόπο καταβάλατε και με πόσο ενθουσιασμό επίσης δουλέψατε για όλο αυτό. Και επίσης να ευχαριστήσουμε και το Ίδρυμα Ωνάση, το οποίο χρηματοδότησε την υλοποίηση αυτής της ιστοσελίδας. Πάνω απ' όλα όμως, θα θέλαμε όλοι μαζί να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που ήρθατε απόψε εδώ, γιατί χωρίς τη δική σας συμβολή δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε πραγματικά τίποτα. Και μετά από όλα όσα ακούσατε έτσι, από εμάς, σας καλούμε να ψάξετε αυτό το κυβότιο με τις παλιές φωτογραφίες που όλοι μας κάπου έχουμε καταχωνιασμένο μέσα στο σπίτι, συνήθως σε κάποιο πατάρι, έτσι, πίσω-πίσω, για να μην ενοχλεί κιόλας. Να ανοίξετε το άλμπουμ της γιαγιάς, να το ξεφυλίσετε
Και όσοι θέλετε να μοιραστείτε αυτό που θα βρείτε, θα χαρούμε πάρα πολύ να μας το μοιραστείτε μαζί μας, γιατί είναι δύσκολο, δεν πειράζει, είναι ωραίο όμως, είναι ωραίο. Γιατί αν το μοιραστείτε μαζί μας, ξέρετε, αυτό το βιβλίο, το άλμπουμ της γιαγιάς, θα μπορέσουν να το ξεφυλίσουν και οι επόμενες γενιές. Θα παραμείνει ζωντανό. Αν μείνει στο πατάρι, πάει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ο ιστότοπος.